Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε σε αυτή την πολύ σημαντική, πιστεύω, ημερίδα για την ενημέρωση του κοινού πάνω σε δύο κομβικά ζητήματα που αφορούν στους ασθενείς από καρκίνο, αλλά και σε όλους όσοι καλούνται να τους στηρίξουν σε αυτή τους τη δοκιμασία. Τα δικαιώματά τους, αλλά και τις υποσχέσεις που γεννάει η διαρκής επιστημονική έρευνα. Ένα από τα πολύ αισιόδοξα μηνύματα της κατά τα λοιπά πολύ δύσκολης εποχής μας είναι οι σημαντικές εξελίξεις στις βιοιατρικές επιστήμες. Η πρόοδος της τεχνολογίας οδήγησε στην αποκρυπτογράφηση του ανθρώπινου γονιδιώματος και στην ανάπτυξη νέων θεραπευτικών παρεμβάσεων που πριν από μερικές δεκαετίες θεωρούνται αδιανόητες. Και οφείλει κανείς να ομολογήσει πως μία από τις πιο κερδισμένες υπήρξε η ογκολογία, οδηγώντας σε μία εντελώς διαφορετική διαγνωστική και θεραπευτική προσέγγιση του αυτοκράτορα όλων των ασθενειών. Ακολουθώντας σήμερα την επαγωγική επιστημονική στρατηγική, μπορούμε να υπερηφανευτούμε ότι σύντομα ο κάθε ασθενής εξατομικευμένα θα έχει τη δική του διάγνωση, πρόγνωση, πρόβλεψη και θεραπεία. Αυτό τουλάχιστον μας υπόσχονται και μας διαβεβαιώνουν όλοι οι ειδικοί. Η φιλόδοξη παράδοση στην εξάπλωση και διάχυση της γνώσης από το Ελληνικό Ίδρυμα Έρευνας του Καρκίνου συνεχίστηκε και φέτος με το 8ο μετεκπαιδευτικό σεμινάριο κλινικής και ερευνητικής ογκολογίας, όπου, όπως θα είδατε όσοι βρεθήκατε εδώ τα προηγούμενα 2-24 ώρα και σήμερα, συνοψίστηκαν από υψηλού επίπεδου επιστήμονες οι σημαντικότερες εξελίξεις στην πρόληψη, στην πρώιμη διάγνωση και την αντιμετώπιση των νεοπλασμάτων. Όμως, σημαντικό κομμάτι στην ολοκλήρωση της ιατρικής αποτελεί η αλληλεπίδραση με την κοινωνία, με την κοινότητα, υπό την έννοια της πληροφόρησης, που αφορά κατεξοχήν την πρωτογενή και δευτερογενή πρόληψη. Κάλλιον το προλαμβάνειν, του θεραπεύειν. Παράλληλα, στα πλαίσια της αντίληψης της σύγχρονης δημοκρατίας, είναι αναγκαία η απεριόριστη πρόσβαση των ασθενών στην πληροφορία για κάθε διαγνωστική παρέμβαση και θεραπευτική δυνατότητα. Η γνώση των δικαιωμάτων και των επιστημονικών επιτευγμάτων χέρι-χέρι είναι αυτή που θα μας οδηγήσει στην πρόληψη και την ίαση. Γνωρίζουμε λοιπόν και νικάμε τον καρκίνο, και αυτό είναι το μήνυμα το οποίο εκπέμπουμε σήμερα, την Παγκόσμια ημέρα κατά του καρκίνου, διοργανώνοντας αυτή την 5η ημερίδα ενημέρωσης του κοινού. Θα παρακαλέσω και τον συμπαρουσιαστή μου, τον κύριο Χριστοδούλου, να πει, συμπρόεδρο, ναι. Βλέπετε, εμείς έχουμε άλλη ορολογία, είναι η συνήθεια, δυστυχώς. Κύριε Χριστοδούλου. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Τριανταφύλου. Καλησπέρα και από μένα. Καλώς ήρθατε στην εκδήλωσή μας. Σας ευχαριστούμε πολύ που μας τιμάτε. Δεν θα πω πολλά. Νομίζω ότι την εισαγωγή την κάλυψε άψογα η κυρία Τριανταφύλου. Εγώ θα καλέσω τον πρόεδρο του ΕΛΙΕΚ, τον κύριο Φούτζιλα, να μας κάνει μια μικρή εισήγηση και να προχωρήσουμε στη συνέχεια στο πρόγραμμά μας. Κύριε Φούτζιλα. Αξιότιμοι προσκεκλημένοι, αγαπητοί συνάδελφοι, εκ μέρους του Διοικητικού Συμβουλίου του Ελληνικού Ιδρύματος Έρευνας του Καρκίνου, αλλά και της Ελληνικής Συνεργαζόμενης Ογκολογικής Ομάδος, θέλω να σας ευχαριστήσω σήμερα για την παρουσία σας Παγκόσμια ημέρα κατά του καρκίνου στις εργασίες του 8ου Μετεκπαιδευτικού Σεμιναρίου. Επειδή ενδεχομένως ένα σημαντικό τμήμα του ακροατηρίου παρευρίσκεται για πρώτη φορά στο σεμινάριο αυτό, το οποίο διενεργείται κάθε χρόνο, θα μου επιτρέψετε πολύ σύντομα να περιγράψω αδρά τη δομή της δραστηριότητας και τους στόχους του Ιδρύματος. Οι κύριοι στόχοι παραμένουν αναλύωτοι από το 2008, που είναι και το έτος ιδρύσεως του Ιδρύματος, και είναι η προαγωγή της έρευνας στον τομέα της ογκολογίας, η διαρκής εκπαίδευση νέων παθολόγων, ογκολόγων και άλλων ερευνητών όσον αφορά στις τελευταίες εξελίξεις τόσο στη διάγνωση και θεραπεία όσο και στα επιτεύγματα της έρευνας του καρκίνου, και η ενημέρωση του κοινού σε επικαιροποιημένα προγράμματα πρόληψης αλλά και θεραπείας. Αναπόσπαστο ιδρυτικό μέλος του Ιδρύματος αποτελεί η Ελληνική Συνεργαζόμενη Ογκολογική Ομάδα, η οποία διεθνώς αποκαλείται ΧΕΚΟΚ, και έτσι θα την πω και σήμερα,
και για το λόγο αυτό ο εκάστοτε ή η εκάστοτε πρόεδρος της Επιστημονικής Επιτροπής της ΧΕΚΟΚ αποτελεί τακτικό μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου. Ένα μεγάλο τμήμα της ερευνητικής δραστηριότητας τόσο του Ιδρύματος όσο και της ΧΕΚΟΚ υλοποιείται στο Εργαστήριο Μοριακής Ογκολογίας, που είναι ένα επιτυχημένο παράδειγμα συνεργασίας του Ιδρύματος και του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης. Κύριος στόχος του εργαστηρίου είναι η έρευνα σε ευρεία κλίμακα, σε τομείς όπως η ετερογένεια του καρκίνου, η χαρτογράφηση των γονιδιακών μεταλλαγών και οι μηχανισμοί αντίστασης σε αντινοπλασματικές θεραπείες. Ένα φιλόδοξο ερευνητικό πρόγραμμα που βρίσκεται σε εξέλιξη στο εργαστήριο είναι η χαρτογράφηση των γενομικών πορτρέτων στα 15 συχνότερα νεοπλάσματα στη χώρα μας. Ήδη έχει ολοκληρωθεί αυτό του καρκίνου του μαστού, του στομάχου, του ρινοφάριγγα, της χολιδόχου κίστεως και των χοληφόρων και τα γλιώματα στο κεντρικό νευρικό σύστημα. Σε προχωρημένη φάση έρευνας βρίσκεται η έρευνα για τον καρκίνο των γυναικολογικών οργάνων, του παγκρέατος και του ουροποιητικού συστήματος. Δεδομένης της ετερογένειας του καρκίνου, σε πλανητικό αλλά και εθνικό επίπεδο, παρόμοιες μελέτες είναι θεμελιώδους σημασίας και πρέπει να διενεργούνται σε κάθε χώρα. Οι λόγοι είναι πολλοί και δεν είναι της παρούσης φυσικά να τους αναφέρουμε, αλλά να σας δώσω ένα απλό παράδειγμα είναι ότι με τις μελέτες αυτές καταγράφουμε τη συχνότητα γονιδιακών μεταλλαγών σε συγκεκριμένο πληθυσμό ασθενών και έτσι μπορούμε να προβλέψουμε το προσδοκόμενο όφελος από την εφαρμογή νέων θεραπείων, όπως είναι παραδείγματος χάρη στοχευμένες θεραπείες σε αυτό το συγκεκριμένο πληθυσμό και στη συγκεκριμένη χώρα. Στη σημερινή εποχή, στόχος του παθολόγου ογκολόγου ή του ακτινοθεραπευτή ογκολόγου δεν είναι πλέον η χορήγηση μιας ενιαίας θεραπείας για όλους τους ασθενείς με τον ίδιο τύπο και στάδιο ενός κακοήθους νεοπλάσματος, αλλά η εξατομικευμένη θεραπεία που βασίζεται σε μοριακές αλλαγές που καθορίζουν τη συμπεριφορά του καρκινικού κυττάρου σε κάθε ασθενή ξεχωριστά. Μέσα από την έρευνα αυτή που γίνεται λοιπόν στο εργαστήριο, προκύπτουν αποτελέσματα χρήσιμα για την πρόγνωση και τη θεραπευτική αντιμετώπιση νεοπλασμάτων για εκατοντάδες ασθενείς. Θα πρέπει να τονιστεί ότι οι χιλιάδες αυτές μοριακές εξετάσεις διενεργούνται δωρεάν, σύμφωνα και με το καταστατικό του Ιδρύματος, με προφανές οικονομικό όφελος τόσο των ασθενών όσο και των ασφαλιστικών ταμείων. Όπως προείπα, η παραγωγή επιστημονικής γνώσης είναι πρωτεύων στόχος του Ιδρύματος και της ΧΕΚΟΚ. Όλα αυτά τα χρόνια από το 1990 που ιδρύθηκε η Ελληνική Συνεργαζόμενη Ογκολογική Ομάδα έως σήμερα έχει δημοσιεύσει περισσότερες από 450 εργασίες σε διεθνή ιατρικά περιοδικά. Κυρίες και κύριοι, είμαστε ευτυχείς που ζούμε σε μια εποχή όπου διαπιστώνεται συνεχής μείωση των θανάτων από τους πλέον φωνικότερους τύπους και στους άντρες και στις γυναίκες, όπως καρκίνου του πνεύμονος, του μαστού, του προστάτη, του παχαίου εντέρου, και αυτό συμβαίνει και στις Ηνωμένες Πολιτείες αλλά και στις περισσότερες ευρωπαϊκές χώρες. Αυτό οφείλεται όχι μόνο στην ανακάλυψη και εφαρμογή πλέον αποτελεσματικών θεραπείων, αλλά και στην πρόληψη, όπως αυτή καθορίζεται από τις πολιτικές προσυμπτωματικού ελέγχου, αλλαγές των διατροφικών συνηθιών και διακοπής του καπνίσματος. Τα αποτελέσματα από την αντικαπνιστική πολιτική στις χώρες που εφαρμόστηκε σοβαρά μας δείχνουν ότι το ισχυρότερο φάρμακο εναντίον του καρκίνου αλλά και εναντίον της καρδιαγγειακής νόσου, όπως το ζητάει η κοινωνία, το έχουμε, αλλά δεν το χρησιμοποιούμε, και αυτό είναι η διακοπή ή η αποφυγή του καπνίσματος. Κλείνοντας, θεωρώ παράληψη να μην ευχαριστήσω τις χιλιάδες ασθενών οι οποίοι ή οι οποίες συμμετείχαν στις μελέτες της ΧΕΚΟΚ και δώρισαν το βιολογικό υλικό για την έρευνα. Θέλω να διαβεβαιώσω αυτούς και τις οικογένειές τους ότι η έρευνα που διενεργεί το Ίδρυμα και η ΧΕΚΟΚ ξεκινά και τελειώνει στον ασθενή και ότι θα κάνουμε κάθε δυνατή προσπάθεια να βελτιώνουμε συνεχώς
τις δωρεάν υπηρεσίες μας προς αυτούς για την παροχή της βέλτιστης θεραπευτικής αγωγής, σύμφωνα και με τις πρόσφατες ερευνητικές εξελίξεις και τους διεθνείς κανονισμούς. Σας ευχαριστώ για την προσοχή σας και την παρουσία σας σήμερα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και σε αυτό το σημείο θα ήθελα να παρακαλέσω τον κύριο Πλεύρη να έρθει στο βήμα. Ο κύριος Πλεύρης είναι ένας δυναμικός πολιτικός, είναι ένας δυναμικός δικηγόρος. Γνωρίζει πολύ καλά το θέμα των δικαιωμάτων των ασθενών και τον έχω ακούσει να τα αναλύει στο παρελθόν. Νομίζω ότι από εδώ και πέρα θα μπορέσει να τα αναλύσει βάζοντας και ψυχή, γιατί πρόσφατα είχε και μια μεγάλη περιπέτεια με την υγεία του, άρα βίωσε μέχρι το μεδούλι του τι σημαίνει όχι απλώς να είσαι ασθενής, αλλά να είσαι ασθενής με πολύ μικρές πιθανότητες επιβίωσης. Άρα νομίζω ότι αυτό του έδωσε και μια προσωπική σοφία. Αφού λοιπόν σας ευχηθώ και από του βήματος περαστικά και να είναι η τελευταία σας περιπέτεια αυτή, σας παρακαλώ να μας αναπτύξετε το πολύ ενδιαφέρον θέμα σας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και για τις ευχές και για την πρόσκληση που είχα σήμερα εδώ πέρα για να κάνω την παρουσίαση αναφορικά με το δικαίωμα στην ενημέρωση του ασθενούς, και είναι και η πρώτη μου παρουσίαση πλέον που είμαι και μέλος του Ιδρύματος για την έρευνα του καρκίνου, με την τιμή που μου έκανε ο κύριος Φούτζιλας να συμμετέχω. Όταν αναφερόμαστε στην ενημέρωση του ασθενούς και στο δικαίωμα το οποίο έχει, καθώς και στην υποχρέωση του ιατρού, ουσιαστικά ξεκινάμε από μια μεγάλη διελκυστίδα σκέψεως που υπήρχε από την αρχαιότητα, κατά πόσο ο ασθενής πρέπει να ενημερώνεται για τα δικαιώματά του ή ο ιατρός θα πρέπει να κάνει αυτό το οποίο θεωρεί σωστό. Μάλιστα, η διαμάχη ξεκινάει από τον Ιπποκράτη, όπου ακολουθούσε ένα πατερναλιστικό πρότυπο που προκύπτει και από τον όρκο του Ιπποκράτη, που ουσιαστικά αποδίδεται στη φράση «Η σωτηρία του ασθενούς είναι ο υπέρτατος νόμος και ο σώζων έχει δίκιο». Δηλαδή, μάλιστα στο περί ευσχημοσύνης, ο Ιπποκράτης αναφέρεται ότι δεν χρειάζεται να πεις πολλά πράγματα στον ασθενή σου, αρκεί να κάνεις σωστά τη δουλειά σου, προκειμένου αυτός να αντιμετωπίσει την ασθένειά του. Η Ιπποκράτη αυτή η σκέψη δέχτηκε κριτική από τον Αριστοτέλη και τον Πλάτωνα, όπου ήταν οι πρώτοι που υποστήριξαν ότι ο ελεύθερος πολίτης, καθώς πρέπει να αποφασίζει για όλα τα πράγματα ελεύθερα, θα πρέπει να ενημερώνεται και να συμφωνεί στη συμμετοχή του σε μια ιατρική πράξη και θα πρέπει να τιμωρείται ο ιατρός όταν δεν υπάρχει αυτή η συμφωνία. Η ιατρική πράξη, όταν λέμε, ουσιαστικά αναφερόμαστε σε μια συνεχιζόμενη πορεία που ξεκινά από την απλή ιατρική πράξη, αυτό το οποίο ζούμε τώρα στην στατική ιατρική, αυτό που λέμε lege artis. Και τι είναι το lege artis? Ο νομικός ορισμός του lege artis είναι αυτό που στο Πανεπιστήμιο της Ιατρικής Σχολής αναλύεται ως ιατρικός ορθών. Αυτή είναι η στατική ιατρική, η καθημερινή πρακτική ιατρική. Από εκεί και πέρα υπάρχουν διαβαθμίσεις που ξεκινούν από τη θεραπευτική έρευνα, όπου πλέον είναι μια ιατρική πράξη που συμμετέχει ένα άτομο το οποίο έχει να κερδίσει κάτι από αυτή, και σιγά σιγά προχωράμε να φτάσουμε μέχρι και τον επιστημονικό πειραματισμό, που πλέον το άτομο, ο θεραπευτικός πειραματισμός είναι ότι συμμετέχει σε μια πειραματική διαδικασία. Η στόχευση παραμένει ακόμα η ίαση του ασθενούς, ο πρώτος στόχος, αλλά παράλληλα υπάρχει και ένα επιστημονικό κέρδος, και υπάρχει ο επιστημονικός πειραματισμός, όπου πλέον είναι σε τέτοιο στάδιο ασθενής που δεν έχει να κερδίσει κάτι τίποτα ο ίδιος, όμως λόγω της συμμετοχής του στην έρευνα μπορεί να οδηγήσει σε κάποια συμπεράσματα που θα ωφεληθούν ασθενείς μελλοντικοί, οι οποίοι βρίσκονται στην ίδια κατάσταση με αυτόν. Πώς αντιλαμβάνεται ο νομοθέτης την ιατρική πράξη? Υπάρχει μια θεωρία που σου λέει ότι η Erfolgstheorie που αναπτύχθηκε στη Γερμανία, δηλαδή η επιτυχημένη ιατρική πράξη δεν συνιστά σωματική βλάβη. Σου λέει, κύριε, αν πέτυχε ο ιατρός το σκοπό του, ακόμα και αν το πέτυχε με λάθος μέθοδο, ακόμα και αν αυτό το έκανε χωρίς τη σύμφωνη γνώμη του ασθενούς, άπαξ και έχουμε θετικό αποτέλεσμα, δεν μπορεί να τιμωρηθεί κάποιος. Η βασική αρχή που επικρατεί σήμερα είναι ότι το αποτέλεσμα είναι κάτι αδιάφορο. Υπό την έννοια ότι δεν μπορούμε να ζητάμε από τον ιατρό να είναι Θεός και να λύσει τα πάντα, αλλά τι πρέπει να εξετάζουμε? Πρέπει να εξετάζουμε αν τήρησε τους κανόνες της ιατρικής επιστήμης. Δηλαδή έκανε αυτό το οποίο λέμε ιατρικός ορθών. Και από εκεί και πέρα το αποτέλεσμα εξαρτάται από πολλούς παράγοντες.
Η γερμανική νομολογία μέχρι σήμερα ακολουθεί την αρχή ότι η ιατρική πράξη, αν δεν υπάρχει συνένεση του ασθενούς, είναι πάντοτε σωματική βλάβη. Δηλαδή, τέλεια να τα πάει ο γιατρός, να ακολουθήσει τους κανόνες της ιατρικής επιστήμης, αν δεν έχει συμφωνήσει ο ασθενής σε έναν ακροτηριασμό λόγου χάρη ή στη συμμετοχή του σε μια χημειοθεραπεία, τότε αυτομάτως έχουμε σωματική βλάβη. Αυτό ξεκινά από μια εναρκτήρια υπόθεση του Reichsgericht το 1894, όπου ένα κοριτσάκι 7χρονο που κινδύνευε να πεθάνει, προέβη ο γιατρός σε ακροτηριασμό του ποδιού του, μήνυσε ο πατέρας στον ιατρό γιατί του είχε ζητήσει ότι το παιδί του με κανένα κόστος δεν θα ήθελε να μείνει ανάπηρο και τιμωρήθηκε ο ιατρός και ακολουθούν μέχρι σήμερα τα γερμανικά δικαστήρια αυτή τη λογική. Νομιμοποιητικός παράγοντας είναι η συνένεση του ασθενούς. Ακόμα και οι θεωρίες που δεν πιστεύουν στη συνένεση του ασθενούς, άπαντες θεωρούν ότι σίγουρα για να συμμετάσχει ο ασθενής στην ιατρική πράξη θα πρέπει να έχει δώσει τη συνένεσή του. Αυτό προκύπτει από το δικαίωμα αυτοπροσδιορισμού του κάθε ανθρώπου. Είναι το άρθρο 2 και 5 παράγραφος 1 του Συντάγματος, που σου λέει ότι ο καθένας μπορεί να προσδιορίζει τον εαυτό του και με αυτήν την έννοια, και εδώ πέρα έρχεται σε αντίθεση με το Ιπποκράτιο μοντέλο, ακόμα και το αν θα ακολουθήσει κάποιος μια θεραπεία ή θα ζήσει με κάποιες συνθήκες οι οποίες συνεπάγεται η ασθένειά του, είναι μια δική του απόφαση στην οποία ο γιατρός δεν μπορεί να επέμβει. Προκειμένου να είναι ισχυρή η συνένεση του ασθενούς, θα πρέπει να υπάρχει δυνατότητα διάθεσης του αγαθού, δηλαδή τη ζωή θεωρούμε ότι δεν μπορεί να τη διαθέσει και ο ίδιος άνθρωπος, άρα ένας ασθενής που θα εμφανίσει σε έναν ιατρό του και θα ζητήσει να πεθάνει, ευθανασία στην Ελλάδα και στις περισσότερες χώρες της Ευρώπης είναι ποινικό αδίκημα, δεν έχουμε δικαίωμα διάθεσης του δικαιώματος της ζωής. Να δίνεται πριν την πράξη, αυτονόητο, να υπάρχει δυνατότητα ανάκλησης, ακόμα και δευτερόλεπτα πριν το χειρουργείο μπορεί ο ασθενής να ζητήσει να σταματήσει η επέμβαση και πρέπει να σταματήσει, να έχει την ικανότητα προς συνένεση, να τηρεί τα χρηστά ήθη. Αυτό τι σημαίνει? Ότι αν κάποιος εμφανιστεί και πει θέλω να μου ακροτηριαστεί το χέρι, έτσι επιθυμώ, χωρίς καμία ένδειξη, χωρίς τίποτα, αυτό θεωρείται ότι αντίκειται στα χρηστά ήθη. Να είναι ελεύθερη από πλάνη, απάτη, απειλή, δηλαδή να έχει γίνει σωστή ενημέρωση, και εδώ ερχόμαστε στην κορονίδα της συνένεσης του ασθενούς, ώστε ελεύθερα να συμμετέχει στην ιατρική πράξη. Η ικανότητα συνένεσης, τουλάχιστον εγώ είμαι οπαδός, γιατί υπάρχουν και αντίθετες απόψεις, ότι δεν πρέπει να προσδιορίζονται αυστηρά από ηλικιακό κριτήριο ή ψυχική πάθηση τη διάβγεια του ατόμου. Υπάρχουν οι θεωρίες οι οποίες λένε αν δεν είναι 18 χρονών ο άνθρωπος, αποφασίζουν οι γονείς του, εάν έχει συγκεκριμένες ψυχικές νόσους, αποφασίζουν οι οικοί του. Η νέα κάπως πιο φιλελεύθερη προσέγγιση είναι ότι θα πρέπει να εξετάζει το βαθμός ωριμότητας του ατόμου. Και μάλιστα αυτό ξεκίνησε από μια πολύ ενδιαφέρουσα απόφαση του εφετείου της Λειψίας, όπου μια 17χρονη κοπέλα είχε μείνει έγκυος και ήθελε να κάνει διακοπή της κοίησής της και οι γονείς της διαφώνησαν σε αυτό. Θέλανε να κρατήσει το παιδί. Δεδομένου ότι ήταν κάτω από 18 χρονών, θα έπρεπε να συμφωνήσουν στην ιατρική πράξη οι γονείς. Και τότε το εφετείο της Λειψίας πήρε την πρώτη απόφαση προς αυτήν την κατεύθυνση, είναι η απόφαση του 1994, όπου είπε δεν γίνεται σε ένα άτομο που βρίσκεται τόσο κοντά στην ενηλικίωση, που μπορεί το ίδιο να έχει την ωριμότητα να αποφασίσει, να μην πάρει αυτή την απόφαση. Η ενημέρωση. Η ενημέρωση, που είναι η κορονίδα, όπως είπαμε, της συνένεσης, ξεκινά από την ενημέρωση ως προς τη διάγνωση. Θα πρέπει ο ασθενής να γνωρίζει από τι πάσχει. Και αυτή είναι μια απόλυτη ενημέρωση. Γιατί πολλές φορές το ζούμε, και ειδικά στο κομμάτι της ογκολογίας, να εμφανίζονται οι συγγενείς και να λένε μη του πεις τίποτα, πες τα σε εμάς. Αυτό είναι απαραίτητο. Και δεν είναι απαραίτητο από νομική προσέγγιση, είναι και από ηθική προσέγγιση. Δεν είναι δυνατόν να αποκρύπτεται από κανέναν άνθρωπο από το τι πάσχει. Συνεπώς, το κομμάτι της ενημέρωσης για τη διάγνωση είναι απόλυτο. Και δεν μπορεί να υπάρξει δυνατότητα παραίτησης από αυτό. Το δεύτερο κομμάτι είναι ως προς την πορεία, δηλαδή τι πρέπει να κάνει, τι θα συμβεί αν κάνει μια επέμβαση, αν κάνει χημειοθεραπεία, τι δεν θα συμβεί, ποιες είναι οι προοπτικές που μπορεί να υπάρξουν, ποιες μέθοδοι υπάρχουν για τη συγκεκριμένη περίπτωση, δηλαδή ποιες θεραπείες υπάρχουν για να αντιμετωπιστεί το πρόβλημα. Εδώ πέρα αναπτύσσει μια μεγάλη κουβέντα που έχει σχέση άμεση και με τις κλινικές δοκιμές φαρμάκων,
την οποία ουσιαστικά είναι και το αντικείμενο σε μεγάλο βαθμό και της ογκολογίας, τα νέα φάρμακα, κατά πόσο ο ιατρός υποχρεούται να ενημερώσει τον ασθενή του εάν υπάρχουν ερευνητικές διαδικασίες. Η μία προσέγγιση του θέματος αναφέρει ότι για τις εναλλακτικές μεθόδους θα πρέπει ο ιατρός να ενημερώνει μόνο εάν αυτές βρίσκονται στο επίπεδο της ιατρικής πράξης του πρώτου σταδίου που λέμε, της στατικής ιατρικής, και δεν υπάρχει υποχρέωση να ενημερώσει για μεθόδους που βρίσκονται σε ερευνητικό στάδιο, διότι δεν έχουμε δει την εξέλιξή τους. Εδώ πέρα υπάρχει μια ενδιαφέρουσα απόφαση που την έχω ξαναπαρουσιάσει σε μια συζήτηση μερίδα πάλι που είχαμε κάνει για τα δικαιώματα του ασθενούς. Είναι του Διοικητικού Εφετείου Πειραιά 391 του 2008, όπου υπήρξε ακροτηριασμός του άκρου ενός νεαρού παιδιού εξαιτίας δεσμοειδούς όγκου που υποτροπίασε πολυαιστικά. Αυτά εγώ δεν τα καταλαβαίνω, όπως αντιλαμβάνεστε, αλλά τα διαβάζω στην υπόθεση. Και τελικά κρίθηκε και υπήρξε καταδικαστική απόφαση και για τον ιατρό αλλά και για το νοσοκομείο ότι θα έπρεπε να γίνει χρήση της ιντερφερόνης αντί του ακροτηριασμού. Η άμυνα του γιατρού και του νοσοκομείου τότε ήταν ότι η χρήση ιντερφερόνης βρίσκεται σε πειραματικό στάδιο και ενέχει αρκετούς κινδύνους, αλλά υπήρξε αυτή η απόφαση που λέει ότι όταν τελικά το αποτέλεσμα της στατικής ιατρικής είναι τόσο βίαιο και έχει τέτοιες επιβαρύνσεις, θα έπρεπε να ενημερωθεί ο ασθενής ότι υπάρχει και μία άλλη δυνατότητα. Το τρίτο κομμάτι της ενημέρωσης έχει να κάνει με τους κινδύνους και τα ρίσκα που αναλαμβάνει το άτομο. Θα πρέπει να ξέρει ποιους κινδύνους έχει η επέμβασή του. Η ιατρική ενημέρωση θα πρέπει να γίνει με έναν διάλογο, δεν αρκεί η υπογραφή στα έντυπα συνένεσης χωρίς να υπάρχει διάλογος, και βασικό κριτήριο που εξετάζεται πότε αυτή υπάρχει δεν υπάρχει είναι το επίγον και αναγκαιότητα. Πόσο επίγουσα είναι η επέμβαση? Προφανώς όταν ένας ασθενής έρχεται από ένα τροχαίο ατύχημα και πρέπει να γίνει άμεσα επέμβαση, υπάρχουν οι δυνατότητες μείωσης των υποχρεώσεων ενημέρωσης, ή η αναγκαιότητα. Είναι άλλο να μπαίνει ένας άνθρωπος για μια απαραίτητη επέμβαση και άλλο να μπαίνει για μια κοσμητική επέμβαση. Οπότε θα πρέπει να ενημερωθεί ακόμα και για τα ακραία ρίσκα που υπάρχουν. Η απουσία της ενημέρωσης είναι όταν έχουμε κατεπίγουσα περίπτωση, την επιθυμία του ασθενή για μη γνώση, απλώς αυτή να είναι εκπεφρασμένη, να έχει ήδη ενημερωθεί ο ασθενής, δηλαδή πήγε στο γιατρό, το ενημερώθηκε, ξαναγύρισε μετά από κάποιο καιρό που το σκέφτηκε. Το λεγόμενο ιατρικό προνόμιο που δέχεται πολύ μεγάλη κριτική και αφορά και την ογκολογία, δηλαδή έχει γίνει δεκτό στην ομολογία ότι αν αποδεδειγμένα η ενημέρωση μπορεί να συνεπάγεται κίνδυνο για την πορεία της θεραπείας, τότε μπορεί να εκλείπει. Αυτό αναφέρεται κυρίως στις κλινικές μελέτες με σκευάσματα πλασίμπο, με εικονικά σκευάσματα. Προφανέστατα εκεί σου λέει ότι δεν μπορώ να ενημερώσω τον ασθενή ότι παίρνει το εικονικό σκεύασμα, γιατί δεν θα μπορέσουμε να έχουμε την πορεία της επέμβασης. Εκεί λοιπόν η θεωρία λέει ότι θα πρέπει ο ασθενής να ενημερωθεί τουλάχιστον ότι μπορεί να λάβει και το εικονικό σκεύασμα. Ένα μεγάλο ενδιαφέρον έχει να κάνει, θα μου δώσετε 3 λεπτά ακόμα, γίνεται, αν τα έχουμε. Ένα κομμάτι με την ενημέρωση και ιατρικό απόρριτο. Υπάρχει μια πάρα πολύ ενδιαφέρουσα απόφαση, πάλι της Γερμανίας, εγώ είμαι γερμανοτραφής και εκεί απευθύνομαι, όπου ένας Έλληνας, γιατί τύχαινε Έλληνας, διαγνώστηκε με τον ιό του AIDS και ζήτησε από τη γιατρό να μην ενημερωθεί η σύζυγός του ότι έχει AIDS. Η γιατρός βρέθηκε σε μια πολύ δύσκολη συνθήκη και τελικά αποφάσισε να ενημερώσει τη σύζυγό του ότι ο σύζυγός σας έχει AIDS. Και μηνύθηκε από τον Έλληνα, ο οποίος ήταν συμπατριώτης μας, γιατί του παραβιάστηκε το ιατρικό απόρριτο. Το ενδιαφέρον της απόφασης είναι ότι κρίθηκε μεν ότι ήταν παράνομη πράξη ως πράξη της ιατρού, ότι το ιατρικό απόρριτο είναι απόλυτο και δεν έπρεπε να ενημερώσει, αλλά βρήκαν έναν τρόπο να την αθώσουν, ότι επειδή η ίδια γιατρός ήταν και θεράπουσα της συζύγου, βρισκόταν σε μια σύγκρουση καθηκόντων, διότι ως θεράπουσα ιατρός έπρεπε να ενημερώσει. Είναι πάντως ένα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον κατά πόσο η ενημέρωση μπορεί να φτάνει στο κομμάτι να ξεπερνά το ιατρικό απόρριτο. Η προστασία τώρα του ασθενού στην έρευνα έχει ένα επίπεδο παραπάνω ενημέρωσης από αυτό το οποίο αναφέραμε, δηλαδή πέρα από ό,τι είπαμε προηγουμένως, θα πρέπει να υπάρχει και μια αναλογία ωφέλους κινδύνου. Ποια είναι η διαφορά από τη συμμετοχή μας σε μια ιατρική πράξη
από τη συμμετοχή μας σε μια έρευνα, ότι η έρευνα ακριβώς επειδή δεν πλήρει ακόμα το λέγε της, μπορεί να ενέχει περισσότερους κινδύνους. Άρα, εκτός από την ενημερωμένη συνένεση, γίνεται και αναλογία όφελους κινδύνους. Σε περίπτωση που τα ωφέλη τα οποία έχει ο ασθενής είναι μεγαλύτερα από τους κινδύνους, τότε νομιμοποιείται η συμμετοχή του σε μια ερευνητική διαδικασία και γι' αυτό υπάρχει και έγκριση από αρμόδια όργανα. Με όλες αυτές τις σκέψεις καταλήγουμε, εγώ είμαι υπερασπιστής ήδη από τη διδακτορική μου διατριβή και από το μεταπτυχιακό μου, ότι θα πρέπει πάντοτε να ενημερώνει ο ιατρός τον ασθενή του και ποτέ να μην στηρίζεται στις διαδικασίες να προσπαθεί να του τα πει διαφορετικά. Η ενημέρωση δεν πρέπει να φτάνει στο επίπεδο του τρόμου, αλλά προφανώς ο ασθενής θα πρέπει να ξέρει τι έχει να αντιμετωπίσει, να ξέρει ποιες είναι οι πιθανότητες του και να ξέρει ποιες είναι οι εναλλακτικές μέθοδοι και κίνδυνοι οι οποίοι έχει. Και επειδή σήμερα είναι η Παγκόσμια ημέρα για την αντιμετώπιση του καρκίνου και σίγουρα μας ακούει και άνθρωποι που βρίσκονται σε αυτή τη διαδικασία, και δράτω με τις ευκαιρίες για την αναφορά που έγινε στη δική μου περίπτωση της υγείας της οποίας αντιμετώπισα, θα ήθελα να πω το εξής. Όποια και να είναι η κατάσταση του κάθε ασθενούς, θα πρέπει να διατηρεί την πίστη και την ελπίδα του. Και να διατηρεί την ελπίδα του ακόμα και όταν δεν υπάρχουν ελπίδες. Να διατηρεί την ελπίδα ότι υπάρχουν ελπίδες. Να ελπίζει ότι θα βρεθούν οι ελπίδες. Όσο διατηρείται αυτή η πίστη στην ελπίδα, τότε μπορούν να γίνουν θαύματα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε θερμά, κύριε Πλεύρη. Ευχαριστούμε θερμά. Δεν θα γίνει συζήτηση, θα προχωρήσουμε στην επόμενη διάλεξη από την κυρία Αθηνά Χριστοπούλου, τη συνάδελφο παθολόγο-ογκολόγο που είναι διευθύντρια στο Τμήμα Χημειοθεραπείας του Νοσοκομείου Άγιος Ανδρέας στην Πάτρα και είναι εκ των ιδρυτικών στελεχών και των Women for Oncology, της τόσο πετυχημένης πλατφόρμας. Αθηνά, ακούμε. Ευχαριστώ πολύ το Προεδρείο και βέβαια ευχαριστώ πολύ το Ελληνικό Ίδρυμα Έρευνας του Καρκίνου για την τιμητική πρόσκληση. Ευχαριστούμε όλους εσάς που είστε σήμερα εδώ, Σάββατο το απόγευμα, σε αυτή τη σημαντική ενημέρωση του κοινού, σε αυτή τη σημαντική μέρα που είναι η Παγκόσμια ημέρα κατά του καρκίνου. Με ένα θέμα που μιλάει για το τέλος του καρκίνου και αλήθεια πόσο αυτό μπορεί να προβληματίσει τους μη ειδικούς στην αίθουσα. Πρόκειται για μια μυθοπλασία ή φαίνεται ότι ο καρκίνος, και επιτρέψτε μου να το ονοματίζω έτσι, είναι κάτι που έχει αλλάξει, φαίνεται ότι θα αλλάξει το πρόσωπό του. Και πραγματικά φαίνεται ότι πια δεν έχουμε να κάνουμε με αυτό τον άχρωμο και άχρονο εχθρό. Είμαστε, φαίνεται, σε ένα πεδίο μάχης, όπου χρησιμοποιούμε πιο εξειδικευμένα όπλα, πιο ακριβή όπλα. Οι ήρωες είναι οι ασθενείς μας και εμείς πιστεύουμε ότι νικητής θα βγει η ασθένεια. Και πολύ λίγα στοιχεία που μας λένε και σοκάρουν ότι υπάρχουν 14 εκατομμύρια διαγνώσεις, 8 εκατομμύρια θάνατοι από καρκίνο το 2014. Τι σημαίνει αυτό? Ότι υπάρχει ένα τεράστιο πεδίο έρευνας μεταξύ της πρόληψης και έγκυρης διάγνωσης έως την πρόσβαση στις πιο καινοτόμες θεραπείες. Πραγματικά πρόκειται για μία νόσο που έχει μεγάλο βάρος. Το κόστος του καρκίνου για την κοινωνία είναι πάρα πολύ σημαντικό. Γιατί σημαίνει απώλεια ζωής, γιατί είναι συνώνυμο με το θάνατο. Γιατί σημαίνει απώλεια της ελπίδας, γιατί σημαίνει χαμένα όνειρα. Μια γραμμή που διακόπτεται απότομα και δεν συνεχίζει. Σημαίνει απώλεια ανθρώπων που είναι σε παραγωγική ηλικία. Τι σημαίνει αυτό για την κοινωνία? Ότι χάνει το παραγωγικό της δυναμικό. Δηλαδή, τίθεται σε κίνδυνο η ίδια η δομή της κοινωνίας. Υπάρχει όμως και το κόστος του καρκίνου για τον υγιή πληθυσμό. Για τον κάθε υγιή, ο καρκίνος είναι το κακό σπυρί. Η επάρατος νόσο, η παλιαρόστια, η έξω από εδώ, όλα αυτά συνώνυμα με τον φόβο, την απαισιοδοξία, την νιχιλιστική αντίληψη για τη ζωή. Και όλοι μιλάνε και μας λένε ότι εσείς, η ειδικότητά σας, συνδέεται με ένα υψηλό και επιταχυνόμενο κόστος. Αλλά αλήθεια, είναι πράγματι έτσι? Ναι, ξοδεύουμε πολλά χρήματα για τον καρκίνο, αλλά είμαστε υπερήφανοι που ήρθε η στιγμή που αυτά που ξοδεύουμε γυρίζουν σε εμάς σε αξία. Αυτό τι σημαίνει?
Μπαίνει πια η έννοια της αξίας, το value, και τα χρήματα τελικά τα οποία γυρίζουν πίσω είναι πολύ περισσότερα από αυτά που ξοδεύουμε. Η αξία είναι τελικά η αποτύπωση στην επιτυχία αυτού που κάνουμε. Και δεν είναι τυχαίο που πια στο άσκο ή στις κλινικές μελέτες μπαίνει πια, ένταξη των ασθενών, μπαίνει πια η έννοια της αξίας. Αλλά όλα αυτά δημιουργούν ευθύνες. Οι ευθύνες οι δικές μας είναι ευθύνες για την κοινωνία. Ότι πρέπει να βγούμε έξω και να μεταφέρουμε την πίστη μας, να μεταφέρουμε την ενέργειά μας και όλη αυτή τη θετική σκέψη που έχουμε, ότι είμαστε πολύ κοντά, έχουμε προσπαθήσει πολύ και έχουμε αλλάξει το πρόσωπο του καρκίνου. Έχουμε ευθύνη απέναντι στον άνθρωπο. Πρέπει να αντιμετωπίσουμε κάθε υγιή, κάθε ασθενή εντελώς ξεχωριστά. Πρέπει να επαγρυπνούμε και να αναγνωρίζουμε τους κινδύνους που υπάρχουν και να μιλάμε για αυτούς. Κάπνισμα, παχυσαρκία, υγιεινή διατροφή, αλλά και αυτών που έρχονται, όπως είναι περιβαλλοντικοί λόγοι. Πρέπει να δίνουμε και να βγούμε προς τα έξω, να δώσουμε πληροφορίες ότι ο καρκίνος πρέπει και επιβάλλεται να απομυθοποιηθεί. Και θα μου πείτε, πώς αλήθεια μπορείς να μεταφέρεις αυτό σου τον ενθουσιασμό όταν η ίδια η έννοια της απώλειας ζωής αρνείται αυτό τον ενθουσιασμό. Και εδώ υπάρχουν κάποια δεδομένα. Τα δεδομένα που μας λένε ότι έχουμε πια μια πληθώρα θεραπείων, νέων σκευασμάτων, ήδη εγκεκριμένων, πολλά σκευάσματα σε προχωρημένη κλινική ανάπτυξη, που ήρθαν και άλλαξαν τη φυσική πορεία της νόσου. Νεοπλάσματα, τα οποία αντιμετωπίζονται πια με αυτές τις πολύ έξυπνες θεραπείες, τις στοχευμένες θεραπείες, που από τότε που ήρθαν και προσθέθηκαν στη θεραπευτική μας φαρέτρα, αυτό συνδέθηκε και με μείωση της θνητότητας. Είχαμε με αυτά τα φάρμακα στα χέρια μας αύξηση της πενταετούς επιβίωσης στο 54%. Αύξηση του προσδόκιμου επιβίωσης στο 73%. Παραγωγικότητα αύξηση στο 75%. Τι σημαίνει αυτό? Ότι με τα φάρμακα πια που έχουμε, με τα νέα μόρια, κάναμε ολοένα και περισσότερους ασθενείς καλά. Που σημαίνει ότι αυτοί ξαναμπήκαν στην κοινωνία, ξαναέγιναν παραγωγικοί για την κοινωνία. Και επιτέλους μιλάμε για ένα μεγάλο αριθμό επιζώντων από τον καρκίνο. 11 εκατομμύρια στην Αμερική, 11 εκατομμύρια στην Ευρώπη. Εκτιμάται πάντα από 25 εκατομμύρια παγκοσμίως. Πού οφείλονται όλα αυτά? Στη μεγάλη πρόοδο που έγινε στην έρευνα. Κάποτε χρησιμοποιούσαμε τις απεικονιστικές μεθόδους και την ιστολογική ταυτοποίηση της νόσου με το μικροσκόπιο για να δούμε με τι καρκίνο έχουμε να κάνουμε. Μετά ήρθαν οι γνώσεις στη μοριακή ογκολογία, προχωρήσαμε στη μοριακή ανάλυση, διαβάσαμε γονιδιώματα, μιλήσαμε για γονιδιακές υπογραφές και ήρθε η επανάσταση. Ήρθε μια επανάσταση που σημαίνει ότι πήγαμε στο κύτταρο μέσα και μελετήσαμε όλα αυτά τα περίεργα σχήματα, όλα αυτά εδώ τα μονοπάτια, τα οποία όταν αυτά ενεργοποιηθούν οδηγούν σε πολλαπλασιασμό και επιβίωση των κυττάρων. Και είδαμε ότι όταν αναστείλουμε κάποια από αυτά σε συγκεκριμένα σημεία, έχουμε το στόχο, βρίσκουμε το φάρμακο έτσι ώστε να στοχεύουμε με πολύ μεγάλη ακρίβεια και να έρθει το επιθυμητό αποτέλεσμα. Και προχωρήσαμε ακόμα και είδαμε ότι με τις νέες θεραπείες υπάρχει κάποια στιγμή που θα δημιουργηθεί αντίσταση σε αυτές. Και προχωρήσαμε ακόμα και είδαμε ότι μπορέσαμε και βρήκαμε κάποιους από αυτούς τους μηχανισμούς αντίστασης. Και ήρθαν νέα φάρμακα και έρχονται νέα φάρμακα και ολοένα θα έρχονται νέα φάρμακα. Έτσι λοιπόν έγινε πια το όνειρο πραγματικότητα, αυτό που λέει στο Nature το precision medicine, η εξατομικευμένη θεραπεία. Κάποτε οι προηγούμενες γενιές αντιμετωπίζαμε όλους τους ασθενείς το ίδιο. Σήμερα λέμε ότι κάθε ασθενής είναι ξεχωριστός, κάθε ασθενής είναι μοναδικός. Υποστηρίζουμε την εξατομικευμένη θεραπεία. Κάθε θεραπεία είναι κομμένη και ραμμένη στα μέτρα του συγκεκριμένου ασθενούς. Και έτσι λοιπόν ζούμε σε μια κοσμογονία θεραπευτικών εξελίξεων. Εξελίξεις οι οποίες προχωράνε όλο ένα και περισσότερο και μας λένε ότι στην πορεία της νόσου ο καρκίνος μπορεί να αλλάξει πρόσωπα και να γίνει διαφορετικός ο ίδιος καρκίνος και να χρειαστεί να ξαναπάρουμε πολλές φορές βιοψία, έτσι ώστε να μπορέσουμε να διαβάσουμε το αποτέλεσμα που θα μας έρχεται κάθε φορά στα χέρια μας. Και είδαμε ότι κάθε όγκος δεν είναι ένας.
Κάθε όγκος μπορεί να έχει διαφορετικά πρόσωπα. Είδαμε ότι ο καρκίνος του πνεύμονα δεν είναι μόνο ένας. Μπορεί να έχει διαφορετικά πρόσωπα. Αυτό γίνεται και με τον καρκίνο του μαστού και με τον καρκίνο του παχαίου εντέρου και με το μελάνωμα και με πολλά άλλα ακόμα. Και είδαμε τελικά ότι αυτό που εμείς κάνουμε με τα όπλα που έχουμε στα χέρια μας είναι ότι στοχεύουμε να κρατήσουμε τον καρκίνο ολιγομεταστατικό. Έτσι ώστε να μην υπάρξει υγειονομικό χάος. Να τον κρατήσουμε ολιγομεταστατικό, όχι μόνο σε μέγεθος, αλλά και σε πολυπλοκότητα. Και φτάσαμε πια να έχουμε τη σωστή θεραπεία για το σωστό ασθενή στο σωστό χρόνο. Έτσι όπως υπογράφεται και από το Ευρωπαϊκό Συμβούλιο το 2015. Θεραπεύουμε πια τον ασθενή που έχει την νόσο και όχι την νόσο που έχει ο ασθενής. Εξάλλου αυτό ήταν και αυτό που υποστήριζε ο Ιπποκράτης. Είναι πιο σημαντικό να γνωρίζουμε με τι είδους άνθρωπο έχει μια ασθένεια παρά τι είδους ασθένεια έχει ένας άνθρωπος. Και πραγματικά προχωρήσαμε και μάθαμε κι άλλα ακόμα. Μπήκαμε σε αυτό που ακούσατε και διαβάσατε από το διαδίκτυο, από τα μέσα μαζικής επικοινωνίας για την ανοσοθεραπεία. Έτσι όπως στο Science το 2013 παρουσιάστηκε σαν ένα μέγιστο επίτευγμα της επιστήμης, όχι μόνο της ιατρικής. Ήρθε η ανοσοθεραπεία και να μείνει αυτή τη φορά. Και ενώ εδώ και πάρα πολλά χρόνια μιλούσαμε για εμβόλια, τελικά καταφέραμε και προχωρέσαμε ακόμα τη γνώση. Και είδαμε ότι υπάρχουν κάποια κομβικά μονοπάτια όπου βάζουν φρένο στο νοσοποιητικό μας σύστημα, όπου εμείς όταν θα ανταναστείλουμε αυτά από τα μονοπάτια, τα εκμεταλλευόμαστε προς όφελος του ασθενούς. Έτσι λοιπόν αναδεικνύεται μια διαφορετική στρατηγική και τι κάνουμε? Παλιότερα βάζαμε μια βόμβα και σκοτώναμε και τους συμμάχους. Τώρα όμως εκμεταλλευόμαστε τον ίδιο το συμμαχικό στρατό, αυτό που κουβαλάμε μέσα μας, το νοσοποιητικό μας σύστημα. Και να πηγαίνει, έτσι γίνεται το νοσοποιητικό σύστημα, ένας ιδανικός στόχος. Και είδαμε σημαντικά αποτελέσματα. Είδαμε με νεοπλάσματα όπως αυτό του μελανόματος στο μεταστατικό στάδιο που είχε πολύ φτωχή επιβίωση, 3, 4, 5 μήνες ζωής, είδαμε ότι με την ανοσοθεραπεία αυτές τις χαρακτηριστικές καμπύλες, αυτή την ουρά την καμπύλη που λέει ότι ένα ποσοστό των ασθενών μπορεί να ωφεληθεί, να ζήσει για πολλά χρόνια και να ζήσει καλά. Και μάλιστα με παρενέργειες, χωρίς να είναι αυτές οι συμβατικές παρενέργειες της χημειοθεραπείας που ξέρουμε, διαφορετικές, που όλο ένα και περισσότερο τις γνωρίζουμε και μπορούμε πολύ εύκολα να τις αντιμετωπίσουμε. Και αυτά τα αποτελέσματα τα καλά τα είδαμε και στον καρκίνο του πνεύμονα. Πέρυσι ανακοινώθηκαν αποτελέσματα μελετών σημαντικών που πραγματικά άλλαξαν τη φυσική πορεία της νόσου στο μεταστατικό στάδιο. Και έρχονται πολλά άλλα ακόμα αποτελέσματα, πολλές άλλες ακόμα μελέτες. Και είναι τέτοια πια η πρόοδος που έχει γίνει στη γνώση, που αυτό φαίνεται και σε αυτό το διάγραμμα, όπου τα τελευταία χρόνια, λόγω όλης αυτής της μεγάλης επιταχυνόμενης επιστημονικής άθρησης γνώσης, αυξήθηκαν κατακόρυφα ο αριθμός των κλινικών μελετών. Άρα λοιπόν υπάρχουν ωφέλη από την εξατομικευμένη ιατρική, από την ιατρική της ακρίβειας, η οποία είναι ασφαλέστερη και πιο αποτελεσματική, συντομότερος ο χρόνος θεραπείας και έχει μια πολύ καλή σχέση κόστους αποτελέσματος. Και βέβαια αυτό που απαιτεί είναι ο ασθενής στο επίκεντρο των αποφάσεων και εμπλοκή όλων των φορέων, φαρμακοβιομηχανίας, πληρωτών, κυβερνήσεων και όλων των υπόλοιπων φορέων. Και εδώ είναι ο James Allison, μια σημαντική φυσιογνωμία, ο άνθρωπος ο οποίος ασχολήθηκε πολύ με τις στοχευμένες θεραπείες, εδώ σε μια νεότερη ηλικία, εδώ πολύ πρόσφατα, ο άνθρωπος που μας έδωσε πάρα πολύ μεγάλη γνώση. Και βέβαια όλη αυτή τη γνώση, όλη αυτή την επιτυχία στις εξελίξεις τις επιστημονικές, τη συνέλαβε ένας εμπνευσμένος άνθρωπος, ο Μπάρακ Ομπάμα. Αυτός ο οποίος ανέθεσε στον Υπουργό Εξωτερικών, τον Biden, να κάνει το λεγόμενο Cancer Moonshot. Ο Biden πήγε λοιπόν και μίλησε με
ανθρώπους, όχι μόνο επιστήμονες, όχι μόνο επαγγελματίες της υγείας, αλλά και data manager, συνέλεξε πληροφορία, είδε ότι είναι πολύ μεγάλη και πολύ αθροιστική η γνώση που έχουμε, είδε ότι υπάρχει μεγάλη εξέλιξη στην τεχνολογία και είπε ότι θα βάλω την πλάτη, θα βάλω όλη την ενέργεια, χρήματα, έτσι ώστε να φτάσουμε να κάνουμε την Αμερική, εκείνη τη χώρα η οποία θα θεραπεύσει τον καρκίνο μία και για πάντα. Και πραγματικά θυμηθείτε ότι τη δεκαετία του 60 ήταν πραγματικά σαν όνειρο επί Κέννεντι όταν πιστεύαμε και σχεδιάζαμε στην πρώτη προσελήνωση. Τότε ήταν ένας στόχος αυτό να το καταφέρουμε σε 10 χρόνια και τελικά έγινε πραγματικότητα στα 7 χρόνια. Το όραμα, το επόμενο, είναι να κάνουμε το Cancer Moonshot. Ένα όραμα δεκαετίας, έτσι ώστε, αν όχι να εκριζώσουμε την νόσο, να την κάνουμε να αλλάξει πρόσωπο. Και όλα αυτά μπορεί να σας φαίνονται σαν ένα επιστημονικό μυθιστόρημα, έτσι όπως πολύ ωραία αναφέρθηκε στο Nature πρόσφατα. Κάποτε βλέπαμε τις ταινίες της Star Trek και ήταν εντελώς εξωπραγματικές. Ας ελπίσουμε αυτά που πιστεύαμε πριν από λίγα χρόνια, η κλινική γιατροί, εμείς οι ογκολόγοι, ότι δεν θα μπορέσουμε να τα ζήσουμε, τελικά φαίνεται, ζούμε πραγματικά εποχές εκπληκτικές. Έχουμε καταφέρει να θεραπεύσουμε αρκετούς καρκίνους, αλλά δεν φτάνει μόνο αυτό. Πρέπει να κάνουμε να ζουν ολοένα και περισσότερο ασθενείς και αυτοί οι ασθενείς να ζουν καλά. Να αναλύσουμε πολύ καλά όλα τα ιστορικά των ασθενών, έτσι ώστε να φτάσουμε σε ασφαλή συμπεράσματα. Και βέβαια απαιτείται ομάδα συνεργασίας. Οι κυβερνήσεις σίγουρα δεν θα δώσουν τις απαντήσεις και τις λύσεις. Είναι αυτοί όμως που θα δράσουν καταλυτικά, έτσι ώστε να έρθουν σε σύμπριξη όλοι οι εμπλεκόμενοι φορείς. Και εδώ κάποιες πολύ ωραίες φωτογραφίες, τις οποίες συντανίστηκα από έναν συνάδελφο ογκολόγο, τον κύριο Θανασιάδη, από τη συλλογή του, φωτογραφίες που δείχνουν την αγωνία όλων των κρατών, των χωρών, για τον πόλεμο, για την μάχη εναντίον του καρκίνου. Εδώ λοιπόν είναι ένα πολύ σπάνιο γραμματόσημο στη Γαλλία από το 1970 που ακριβώς δείχνει αυτή την αγωνία. Το 1970 την ίδια αγωνία είχαμε. Και εδώ ένα επίσης άλλο που βλέπετε πώς αποτυπώνεται αυτός ο φόβος, αυτός ο τρόμος για αυτή την ασθένεια. Και άλλη μία παράσταση εδώ. Έτσι λοιπόν έχουμε μια πολύ μεγάλη ευθύνη. Έχουμε ευθύνη να μεταφέρουμε τη γνώση, να μεταφέρουμε την επιστήμη και την τεχνολογία στον Έλληνα ασθενή, στον κάθε ασθενή. Να γίνεται μια συνεχής εκπαίδευση στον ογκολόγο. Να υπάρχει πρόσβαση για τον ασθενή σε υπηρεσίες υγείας και φάρμακα. Να αναπτυχθούν υποστηρικτικές δομές. Να τονιστεί ξανά και ξανά η αξία της πρόληψης και της έγκαιρης διάγνωσης. Και βέβαια σε όλα αυτά δεν μπορούμε να αφήσουμε έξω τους ασθενείς. Είναι και αυτοί οι οποίοι συμβάλλουν στο να αλλάξει πρόσωπο ο καρκίνος. Είναι η φωνή των ασθενών που πρέπει να ακουστεί, γιατί πια οι ασθενείς θέλουν να μάθουν. Ζητάνε να τους έρθει η γνώση, ζητάνε να τους έρθει όσο πιο γρήγορα η νέα θεραπεία. Γιατί πια υπάρχει πρόσβαση στην πληροφορία, επικοινωνούν μεταξύ τους. Ζητάμε πολλές φορές τη συμμετοχή τους στη δαπάνη. Υπάρχει πια μεγάλος σύλλογος ασθενών για ένα μεγάλο εύρος παθήσεων. Και υπάρχει αυτός ο όρος των patient advocacy. Αυτή η διαδικασία διαλόγου, η οποία διασφαλίζει ότι όλα τα εμπλεκόμενα μέρα συμμετέχουν στη χάραξη πολιτικών υγείας και κατανοούν και περιλαμβάνονται στις αποφάσεις ή απόψεις των ασθενών. Γιατί οι ασθενείς, σύμφωνοι με το European Platform, αυτά που διεκδικούν είναι η πρόσβαση στις γνώσεις, πρόσβαση στις καινοτόμες και υψηλού επίπεδου υπηρεσίες υγείας, εμπλοκή τους στη χάραξη πολιτικών και λήψη αποφάσεων, ενδυνάμωση ασθενών και φροντιστών για τη διεκδίκηση των δικαιωμάτων τους, ενδυνάμωση συλλόγων ασθενών, εξάλειψη των διακρίσεων και ισότητα στην πρόσβαση. Είναι γεγονός ότι το 1980, εκείνη τη δεκαετία, ο ασθενής είχε μια απλή παθητική φάση στη λήψη αποφάσεων. Σήμερα ο ασθενής μπαίνει μέσα στο κέντρο του διαλόγου. Είναι εκεί και λέει τι τον ωφελεί και τι θα του κάνει καλό. Και αυτό που βλέπουμε ότι θα γίνει είναι ότι θα είναι ο μεγαλύτερος συμμέτοχος στη λήψη αποφάσεων για το σχεδιασμό της θεραπείας του και την έκβαση της νόσου του. Εκείνο που έχουμε δει είναι ότι μέσα σε 8 χρόνια δεκαπλασιάστηκε ο αριθμός των ασθενών και καταναλωτών που εμπλέκονται σε αποφάσεις και δράσεις στο αίμα. Συμμετέχουν τόσο στο προεγκριτικό όσο και στο εγκριτικό επίπεδο
λήψης αποφάσεων, γιατί θέλουν να δώσουν και τη δικιά τους οπτική γωνία και να δώσουν το δικό τους βάρος στη λήψη αυτών των αποφάσεων. Και είναι αυτά τα λεγόμενα EPARS, τα περίφημα EPARS, όπου συμμετέχουν οι ασθενείς και λένε και δίνουν τις δικές τους αξιολογήσεις για το αν έγινε ουσιαστική παρέμβαση όσον αφορά τη θεραπεία τους, και το μεγαλύτερο κομμάτι αφορά, όπως βλέπετε, την ογκολογία. Άρα λοιπόν οι ασθενείς είναι αυτοί που θα βοηθήσουν στο Cancer Moonshot. Είναι αυτοί που θα βοηθήσουν στο να αλλάξει το πρόσωπο του καρκίνου. Όχι πια με εκείνες τις παλιές ενημερωτικές καμπάνιες, αλλά με ακτιβιστικές ενέργειες που έτσι κι αλλιώς τις βλέπουμε ολοένα και περισσότερο. Και είναι η επιστήμη και η φωνή των ασθενών εκείνες που φέρουν πιο γρήγορα τα φάρμακα κοντά μας. Κάνουμε πράγματα στην Ελλάδα. Ναι, κάνουμε πράγματα και μπορούμε να κάνουμε πολλά πράγματα. Έχουμε την Εταιρεία Ογκολόγων Παθολόγων Ελλάδος, που αποτελείται από 270 μέλη. Έχουμε την Ελληνική Ακαδημία Ογκολογίας, που εκπαιδεύει ολοένα και περισσότερους συναδέλφους. 2 μεγάλες και σημαντικές ερευνητικές ομάδες, τη ΧΕΚΟ και τη ΧΟΡΓ, συνέδρια, περιοδικά, διεθνείς συνεργασίες, δίνουμε υποτροφίες, ερευνητικές χρηματοδοτήσεις. Υπάρχουν εχειρίδια οδηγιών για ασθενείς στη συνεργασία με την ομάδα νέων ογκολόγων. Υπάρχουν πια θεραπευτικά πρωτόκολλα, διαγνωστικά, γραμμένα από ειδικούς ανά όγκο. Έχουμε καταφέρει να δημιουργήσουμε το concession των βιοδικτών, γεγονός που οδήγησε στην ηλεκτρονική συνταγογράφηση το 2013, consensus για τα γονίδια BRCA1 και 2 για τον γενετικό έλεγχο για τον καρκίνο του μαστού και των οθικών, consensus για κατευθυντήριες γραμμές χρήσης μοριακών εξετάσεων για τη θεραπευτική επιλογή σε συμπαγείς όγκους. Και υπάρχουν και κλινικές μελέτες. Κλινικές μελέτες που θέλουμε και ελπίζουμε να τρέξουν. Που θέλουμε και ελπίζουμε ολοένα και περισσότερο συνάδελφοι να παροτρύνουν τους ασθενείς να μετέχουν σε αυτές. Δεν σημαίνει ότι ο ασθενής που μετέχει σε κλινική μελέτη είναι πειραματόζωο. Απλά είναι αυτός που βοηθάει στο να έρθει η γνώση. Μην ξεχνάτε ότι οτιδήποτε έχουμε καταφέρει μέχρι τώρα ήταν προϊόν κλινικών μελετών. Και βέβαια είναι αυτός ο διάλογος που υπογραμμίζει η εταιρεία μας, διάλογος και συνεργασία με όλους τους εμπλεκόμενους φορείς, να καταργήσουμε τους φραγμούς και να εξασφαλίσουμε ότι δεν θα περάσει στους ασθενείς αδικαιολόγητο κόστος. Η σημερινή εκδήλωση εδώ είναι μια εκδήλωση προς το κοινό, μια ενημέρωση να τονίσουμε ότι ο καρκίνος νικέται. Τέτοιες δράσεις υπάρχουν και συνεχώς κάνουμε. Μία από αυτές είναι η Ελληνική Συμμαχία για το Μεταστατικό Καρκίνο του Μαστού, με μια σύμπραξη με τις γυναίκες στην ογκολογία και το ΚΕΦΗ, με χρηματοδότηση από την εταιρεία Pfizer, η οποία κερδίσαμε μεταξύ 80 υποψηφιωτήτων από 46 χώρες, μια διεθνή αναγνώριση, ένα διεθνές βραβείο. Βραβεύτηκαν 20 οργανώσεις από 18 χώρες, ανάμεσα σε αυτές ήταν και η χώρα μας, και ο στόχος ήταν να κάνουμε μία πρόταση για τις γυναίκες με το μεταστατικό καρκίνο μαστού. Και γιατί αυτές οι γυναίκες? Γιατί πια φαίνεται ότι ο μεταστατικός καρκίνος του μαστού τείνει και αυτός να γίνει μία χρόνια νόσος, όπως είναι τα καρδιαγγειακά νεοπλάσματα, όπως είναι ο σαχαρώδης διαβήτης. Εκείνο που προτείναμε και πήραμε τη βράβευση ήταν ένα καινοτόμο διαδικτυακό εργαλείο για την ενημέρωση, την εκπαίδευση, την υποστήριξη και την ενίσχυση αυτών των ασθενών. Περιμένουμε πολλά, αφού θα ωφεληθούν πάνω από 6.000 γυναίκες με μεταστατικό καρκίνο του μαστού, και βέβαια σίγουρα κάτι τέτοιο έχει ιδιαίτερη σημασία σε αυτούς τους δύσκολους καιρούς της βαθιάς οικονομικής κρίσης. Ήδη η πλατφόρμα W for Life ή Life for για τις γυναίκες με καρκίνο μαστού σταδίου 4 έχει βγει στον αέρα. Άλλες δράσεις που όλοι μας οφείλουμε να συμμετέχουμε είναι να πάμε σε όσο το δυνατόν απομακρυσμένες περιοχές και να μιλήσουμε για τη σημασία της πρόληψης και της έγκαιρης διάγνωσης. Είχα προσωπικά την εμπειρία μαζί με άλλες συναδέλφους να βρεθούμε σε πολύ απομακρυσμένα νησιά της χώρας μας. Εκεί που είδαμε γυναίκες να έχουν τη χαρά και το πάθος να μάθουν. Ξέρανε ότι πρέπει να κάνουν μαστογραφία, ότι πρέπει να κάνουν τεστ ΠΑΠ, αλλά δυστυχώς οι δομές ήταν τέτοιες που δεν τους επέτρεπαν να έρθουν σε επαφή με τον ειδικό γιατρό. Τι μπορεί να κάνει ο καθένας μας? Πολλά. Πρόληψη. Σκεφτείτε ότι το 50% των περιπτώσεων καρκίνου θα μπορούσε να προληφθεί με απλές καθημερινές τροποποιήσεις του τρόπου ζωής μας. Στα σχολεία, να τρέξουμε, στα πανεπιστήμια, παντού, στο περιβάλλον εργασίας μας. Τα δεδομένα που έχουμε δυστυχώς είναι απογοητευτικά. Το 30% έχουν ελάχιστη φυσική δραστηριότητα. Το
20 περίπου της 100, το 15% είναι παχύσαρκοι. Οι μισοί καταναλώνουν μόνο φρέσκα λαχανικά και φρούτα. Και βέβαια, δυστυχώς, κάτι για το οποίο πρέπει να ντρεπόμαστε είναι ότι πάρα πολλοί καπνίζουν. Σκεφτείτε ότι δεν θα υπήρχε ο καρκίνος του πνεύμονα εάν δεν καπνίζαμε. Πρέπει πραγματικά να αποτελεί ντροπή για μας η μη εφαρμογή του νόμου περί απαγόρευσης του καπνίσματος. Κάθε χώρα δεν τη τιμά η οικονομική της ανάπτυξη, αλλά το πώς στελεχώνει το ανθρώπινο δυναμικό της. Και ένας μεγάλος γιατρός, ο Ντεβίτα, έγραψε αυτό το βιβλίο του, το τέλος του καρκίνου, The Death of Cancer, πιστεύοντας ότι σίγουρα θα έρθει. Και βέβαια όλα αυτά θέλουν πολλή σκέψη, σκληρή δουλειά, επιμονή, υπομονή, με στόχο να δημιουργήσουμε έναν κόσμο όπου η λέξη καρκίνος δεν θα είναι η πιο τρομακτική λέξη. Εκείνο που θέλω να ελπίζουμε είναι ότι χτίζουμε τα όνειρά μας και σίγουρα θα έρθει μια μέρα που τα όνειρά μας θα χτίσουν και εμάς. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε θερμά, Αθηνά. Ευχαριστούμε για την παρουσίαση. Ευχαριστούμε για τον ενθουσιασμό. Χρειαζόμαστε τον ενθουσιασμό, τη διεκδίκηση και την ευαισθησία των γυναικών για την οικολογία όλων των γυναικών. Παρακαλώ. Και να συνεχίσουμε να παρακαλέσω την κυρία Πρώτο Παπαδάκη, δικηγόρο και εκπρόσωπο της Ελληνικής Ομοσπονδίας του Καρκίνου, να έρθει να μας κάνει ένα σχολιασμό. Ευχαριστώ. Καλησπέρα και από μένα. Εκ μέρους της κυρίας Κέτης Αποστολίδη, Προέδρου της δικού σας Επιτροπής της Ελληνικής Ομοσπονδίας Καρκίνου, ευχαριστώ το Ελληνικό Ίδρυμα Έρευνας Καρκίνου για την τιμητική πρόσκληση. Είμαι εδώ γιατί η κυρία Αποστολίδου αυτή τη στιγμή συμμετέχει και βρίσκεται στο πέρας ενός συνεδρίου που έχει για πρώτη φορά οργανώσει η Ελληνική Ομοσπονδία Καρκίνου, στο οποίο συμμετέχουν, και σας το ανακοινώνω με χαρά, 24 σύλλογοι ασθενών από όλη την Ελλάδα. Όσα θα πω είναι, νομίζω, ένας απευθείας σχολιασμός, καταρχήν στη δεύτερη ομιλία, και στο τέλος θα πω λίγα πράγματα συμπληρώνοντας την άρτια παρουσίαση του κυρίου Πλεύρη. Αυτή τη στιγμή και από χθες και σήμερα 24 σύλλογοι ασθενών έχουν μαζευτεί και μιλούν για όλα αυτά τα θέματα που συζητήθηκαν. Ασχολούνται με τα φάρμακα, με τα καινοτόμα φάρμακα, ασχολούνται με το θέμα κόστους-οφέλους φαρμάκου. Πώς μπορούμε να έχουμε τα φάρμακα που πράγματι σώζουν τους ασθενείς στην ελληνική πραγματικότητα. Έχουμε δυνατότητα να πληρώνονται αυτά τα φάρμακα για όλους τους ασθενείς που τα χρειάζονται. Ποιοι είναι οι ασθενείς αυτοί που θα νομιμοποιούνται να εξαιρεθούν από ένα φάρμακο ακριβό? Συζητάνε σήμερα για το θέμα της σχέσης του γιατρού με τον ασθενή, του ογκολογικού γιατρού με τον ασθενή. Στο τραπέζι τίθενται όλα αυτά τα θέματα που απασχολούν και τη μεριά των γιατρών. Έχουμε εξαιρετικούς γιατρούς στο πάνελ σήμερα στο συνέδριο. Έχουμε ασθενείς οι οποίοι μίλησαν για τον τρόπο με τον οποίο οι ίδιοι βίωσαν τη σχέση τους με τον γιατρό. Έχουμε λοιπόν θέματα τα οποία είναι ακριβώς αυτά τα οποία ακούσατε. Συζητήθηκαν ακόμα τα προβλήματα τα οποία υπάρχουν στις ελλείψεις του δημόσιου συστήματος, στην έλλειψη στα μηχανήματα. Αν δηλαδή κάποιος που δεν έχει εμπλακεί στο θέμα του καρκίνου ακούσει τι τρομακτικές ελλείψεις υπάρχουν στον εξοπλισμό, τον ακτινοδιαγνωστικό και τον εξοπλισμό που απαιτείται για τις θεραπείες των ασθενών, νομίζω θα τρομάξει. Οι ασθενείς όμως δεν τρομάζουν, μαζεύονται, είναι εκεί και συζητούν για να καταλάβουν, να κατανοήσουν το πρόβλημα και να δουν τι δυνατότητες υπάρχουν για να λυθεί. Είναι χαρά μου να πω ότι σε αυτό το συνέδριο συζητήθηκε ακόμα ένα πάρα πολύ ενδιαφέρον θέμα που δείχνει πώς έχουν προχωρήσει οι ασθενείς κοντά στο θέμα αναφορικά με το θέμα της ασθένειας, και συζήτησαν το θέμα του καρκίνου και της εργασίας. Αυτά τα προβλήματα που αντιμετωπίζουν όλοι οι ασθενείς όταν εργάζονται κατά τη διάρκεια της θεραπείας τους ή επιχειρούν να επιστρέψουν στην εργασία τους μετά το πέρας των θεραπείων τους. Άρα λοιπόν νομίζω ότι μιλάμε πια για ασθενείς οι οποίοι τολμούν να αναγνωρίσουν ότι η ασθένεια είναι κάτι το οποίο συμβαίνει,
Είναι κάτι όμως το οποίο δεν οδηγεί σε ένα τερματισμό της ζωής, αλλά είναι κάτι το οποίο πρέπει να το προσπεράσουμε, να το λύσουμε, να προχωρήσουμε και μέσα από την εμπειρία που όλοι έχουμε αποκτήσει από αυτό, να βοηθήσουμε τελικά τους επόμενους που θα βρεθούν στη δική μας θέση να το ξεπεράσουν πιο εύκολα. Μέσα από αυτό λοιπόν δεν θα ωφεληθούμε μόνο εμείς, θα ωφεληθεί ολόκληρη η κοινωνία στην οποία ζούμε. Επιτρέψτε μου να πω ότι αναφορικά με τα δικαιώματα των ασθενών, παρά το άρτιο της παρουσίασης του κυρίου Πλεύρη, η εικόνα που έχουν οι ασθενείς είναι ότι τα δικαιώματα στην Ελλάδα γενικώς ασκούνται με πάρα πολύ μεγάλη δυσκολία. Αυτό έχει να κάνει με πάρα πολλούς παράγοντες. Ένας πολύ προφανής είναι ότι έχουμε μια πάρα πολύ δεδαλώδη νομοθεσία. Όποιος ασχολείται με τη δικηγορία το γνωρίζει πάρα πολύ καλά αυτό. Πολλές φορές μας θέτουν ερωτήματα οι πελάτες σχετικά με το αν δικαιούνται ένα θέμα αναφορικά με μια θεραπεία και ακόμα και εμείς που είμαστε πάρα πολύ εξοικειωμένοι στην έρευνα των νόμων αδυνατούμε να απαντήσουμε θετικά ή αρνητικά. Αυτό έχει να κάνει με το ότι η νομοθεσία δεν είναι συγκεκριμένη, ότι έχουμε πάρα πολλές φορές, και ιδίως αυτό είναι και χαρακτηριστικό αυτών των εποχών, νόμους, πολυνόμους, που μέσα στους οποίους παρεμβάλλονται άρθρα που αφορούν θέματα ασθένειας. Έχουμε πάρα πολλές φορές νόμους που παραπέμπουν στην έκδοση υπουργικών αποφάσεων που εκδίδονται μετά από πάρα πολλούς μήνες, για να μην πω ότι σε περιπτώσεις ορισμένες δεν εκδίδονται και καθόλου. Έτσι λοιπόν οι ασθενείς πραγματικά τα δικαιώματά τους δεν τα γνωρίζουν. Και παρά το γεγονός ότι έχουμε νομοθεσία που θεμελιώνει τα δικαιώματα των ασθενών, δηλαδή ο κώδικας της ιατρικής οδοντολογίας ισχύει από το 2005, αν δεν κάνω λάθος, εντούτοις οι ασθενείς τα δικαιώματά τους δεν τα γνωρίζουν. Και επειδή ο καρκίνος είναι και μια ασθένεια η οποία συνήθως προκαλεί την ανάγκη να ανταποκριθείς πολύ άμεσα, ο χρόνος ο πιεστικός δεν αφήνει περιθώρια να πληροφορηθείς, να εμπεδώσεις, να κατανοήσεις και να μπορέσεις τελικά να ασκήσεις το δικαίωμά σου. Και μάλιστα θα πω ότι όχι μόνο δεν τα γνωρίζουν, αλλά είναι και αποθαρρυμένοι από πάρα πολλά πράγματα. Θα κάνω μια αναφορά σε μια μελέτη που είχε γίνει το 2013, δηλαδή όχι και τόσο παλιά, σε 3 δημόσια νοσοκομεία της Αθήνας, το ερώτημα αν εκφράζουν τα παράπονά τους οι ασθενείς. Είναι εντυπωσιακό ότι στην Ελλάδα καταχωρήθηκαν ως 0,1 παράπονα ανά 1.000 ασθενείς, ενώ σε άλλες χώρες με πάρα πολύ καλύτερες συνθήκες αυτά ήταν υπερδεκαπλάσια. Αντιλαμβάνεστε ότι αυτό δεν έχει να κάνει με το ότι δεν υπάρχουν παράπονα, αλλά οι ασθενείς είναι τόσο αποθαρρυμένοι με κάποια πράγματα και θεωρούν ότι δεν αξίζει καν να τα εκφράσουν, γιατί δεν πιστεύουν ότι μπορούν να λυθούν. Άρα λοιπόν έχουμε προβλήματα και στα ατομικά δικαιώματα των ασθενών, έχουμε και στα συλλογικά, στη δυνατότητα πρόσβασης στα νοσοκομεία, στις πολύ ώρες καθυστερήσεις. Υπάρχουν θέματα λοιπόν που πρέπει να λυθούν σε όλα τα επίπεδα, και στο ατομικό και στο συλλογικό. Υπάρχει μια ετήσια μελέτη, παρουσίαση που γίνεται για τις χώρες της Ευρώπης, που κατατάσσει τα συστήματα υγείας και βαθμολογεί τις χώρες ανάλογα με το επίπεδο της παροχής των υπηρεσιών υγείας, όπου δυστυχώς η χώρα μας τα τελευταία 3 χρόνια είναι καθυλωμένη στην 28η θέση, και εκεί μάλιστα έχουν έναν πίνακα που είναι πολύ ενδιαφέρον να δει κανείς ότι το μοναδικό θετικό, τη μοναδική θετική στίξη που έχουμε είναι ότι έχουμε νομοθεσία για τα δικαιώματα των ασθενών, αλλά όλα τα άλλα είναι αρνητικά. Δεν τα γνωρίζουν, δεν τα ασκούμε και όλα όσα λοιπόν σας ανέφερα. Άρα λοιπόν είναι ενδιαφέρον να κατανοήσουμε ότι δεν φτάνει μόνο να υπάρχει το κομμάτι της θεσμοθετημένης λειτουργίας των δικαιωμάτων των ασθενών, αλλά πρέπει και οι ίδιοι ασθενείς να εκπαιδευτούν, να τα γνωρίσουν και να μπορέσουν να τα ασκούν. Και εδώ επιτρέψτε μου να πω ότι έχει πολύ μεγάλη σημασία αυτά να τα γνωρίζει ο γενικός πληθυσμός και όχι οι ασθενείς. Διότι είναι για μένα πιο χρήσιμο να έχει την πληροφορία του δικαιώματος της ενημέρωσης και της συνένεση ένας υγιής άνθρωπος, αν τυχόν νοσήσει, να χρησιμοποιήσει αυτό το δικαίωμα εκείνη την κρίσιμη στιγμή ή να το δώσει ως πληροφορία σε κάποιον οικείο του, παρά για τον ίδιο τον ασθενή που ήδη έχει νοσήσει και ήδη ίσως έχει ιαθεί, οπότε αυτό δεν του είναι και απολύτως χρηστικό.
Θα ήθελα τέλος να πω ότι θα πρέπει να εστιάσουμε στο τι μπορεί να κάνουμε αναφορικά με όλα αυτά τα πράγματα τα οποία συμβαίνουν. Ανάμεσα λοιπόν στους τρεις αυτούς, να πω, εταίρους στο κομμάτι της ασθένειας, δηλαδή τους ογκολόγους γιατρούς από τη μια πλευρά, τους ανθρώπους που έχουν νοσήσει και νοσούν ακόμα, και το κράτος, θα πρέπει να υπάρχει μια προφανή συνεργασία. Και θα πρέπει ο καθένας να κάνει αυτό το οποίο του αναλογεί. Αν ξεκινήσω από τους ασθενείς, θα πω ότι οφείλουν να γνωρίσουν τα δικαιώματά τους και όχι μόνο να τα γνωρίσουν, αλλά να τα ασκούν στη λογική ότι τα δικαιώματα εμπεριέχουν και την υποχρέωση άσκησής τους. Γι' αυτό χορηγούνται. Δεν χορηγούνται μόνο για να βελτιώνουν τη θέση του υποκειμένου, αλλά για να τα ασκεί το υποκείμενο και να βελτιώνει το περιβάλλον στο οποίο το ίδιο βρίσκεται. Από την πλευρά των γιατρών, νομίζω ότι και εδώ θα πρέπει να λάβουμε υπόψη μας και τις συνθήκες μέσα στις οποίες εργάζονται οι γιατροί, και αυτό θα πρέπει να το πούμε, ότι τα προβλήματα με τις πάρα πολύ μεγάλες επιβαρύνσεις στα ωράρια των γιατρών στα νοσοκομεία, νομίζω είναι γνωστά σε όλους. Ένα μεγάλο ποσοστό των γιατρών που λειτουργούν σε δημόσια νοσοκομεία πάσχουν από το σύνδρομο burnout. Δεν μπορούν να φτάνουν στα όρια πέρα από τη φυσική τους αντοχή. Θα πρέπει λοιπόν και η μεριά των γιατρών που βρίσκεται σε αυτή τη δύσκολη θέση και παρόλα αυτά λαχταράει να προσφέρει, και οι ασθενείς οι οποίοι επιθυμούν να συνεισφέρουν και οι ίδιοι στο να πάνε τα πράγματα παρακάτω, να υπάρξει μια συνεργασία μεταξύ ασθενών, γιατρών, και από κοινού να ασκηθούν οι πιέσεις στον τρίτο εταίρο, που είναι μάλλον ο πιο δυσλειτουργικός, το κράτος, και να ασκηθούν πιέσεις και παρεμβάσεις στις πολιτικές υγείας, γιατί το μεγάλο τελικά πρόβλημα σήμερα είναι ότι δεν υπάρχουν κονδύλια, και όταν οι πόροι είναι περιορισμένοι, αυτό που έχει σημασία είναι πώς θα καθορίσουμε τις προτεραιότητες διανομής των χρημάτων. Αν λοιπόν αυτό δεν το επιτακτικά δεν το θέσουμε και δεν το οριοθετήσουμε, οι ασθενείς και οι γιατροί, νομίζω ότι θα είναι ένα μεγάλο λάθος να το αφήσουμε στην πολιτεία, γιατί έχει αποδείξει ότι μάλλον δεν τα καταφέρνει σε αυτή τη διαχείριση των πόρων. Δεν νομίζω ότι θέλω να προσθέσω κάτι άλλο. Ελπίζω, εύχομαι πραγματικά να υπάρχει μια ενημέρωση γενικώς του κοινού και των πολιτών. Και θα ήθελα να πω πως οι ασθενείς δεν είναι μια ιδιαίτερη κατηγορία, είναι πολίτες. Πολίτες σαν τους υγιείς, απλώς κάποια φορά στη ζωή τους συνέπεσε να ασθενήσουν. Πολλοί από αυτούς οι άφησαν, άλλοι ακόμα ταλαιπωρούνται. Ωστόσο είναι πολίτες που δεν εκλιπαρούν το κράτος για μια προνοιακή αντιμετώπιση, αλλά διεκδικούν το συνταγματικό κατοχυρωμένο δικαίωμά τους στην υγεία και στην πρόσβαση στην περίθαλψη. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε όλοι καλά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για το σχολιασμό, κύριε Πρωτοπαπαδάκη. Θα προχωρήσουμε στη διεθνή εκστρατεία «Υποστηρίζω μέσω της άθλησης». Θα προχωρήσουμε λοιπόν στο τελευταίο μέρος του προγράμματος και θα καλέσω τη συνάδελφο και φίλη ογκολόγο, την κυρία Λινάρδου, να κάνει μία σύντομη παρουσίαση. Έλενα. Καλησπέρα σε όλους και από μένα. Θα ξεκινήσω λέγοντας ότι είναι ιδιαίτερη χαρά αλλά και ιδιαίτερη τιμή που είμαι εδώ απόψε να εκπροσωπήσω τις γυναίκες στην ογκολογία. Να ευχαριστήσω ξεκινώντας θερμά το Ελληνικό Ίδρυμα Έρευνας του Καρκίνου και ιδιαίτερα τον κύριο Φούτζιλα που μας δίνει την ευκαιρία να συμμετέχουμε σήμερα σε αυτή την πολύ όμορφη εκδήλωση ενημέρωσης του κοινού με αυτή την παρουσία σαν μια μικρή δράση αφιερωμένη στην Παγκόσμια ημέρα κατά του καρκίνου. Θα μου επιτρέψετε να σας πω ότι οι γυναίκες στην ογκολογία είναι ένα δίκτυο γυναικών επαγγελματιών από όλους τους χώρους που ασχολούνται με την ογκολογία και έχει ένα διπλό σκοπό. Από τη μια ξεκίνησε για να στηρίξει τις γυναίκες επαγγελματίες στον χώρο της ογκολογίας, αλλά κυρίως, και σε αυτό εξελίχθηκε σαν πρωταρχικό του σκοπό, να προσφέρει έργο κοινωνικό από τη γυναίκα γιατρό προς τη γυναίκα ασθενή, να ενημερώσει, να υποστηρίξει, να διεκδικήσει και κυρίως μέσα από διάφορες δράσεις να υποστηρίξει και οι γυναίκες οικονομικά αδύναμες με καρκίνο στη χώρα μας. Έχουμε δημιουργήσει ένα κοινωνικό ταμείο, ένα ταμείο που στηρίζει ακριβούς διαγνωστικούς μοριακούς ελέγχους στην χώρα μας και αυτή τη στιγμή τρέχουν από το 2015
2 προγράμματα δωρεάν, ένα πρόγραμμα HPV co-test για τον προληπτικό έλεγχο του καρκίνου τραχύλου της μήτρας και ο γονιδιακός έλεγχος για την κληρονομικότητα καρκίνου μαστού των οθικών μέσω της εταιρείας μας, της Εταιρείας Ογκολόγων Παθολόγων Ελλάδος, και ήδη πολλές γυναίκες στη χώρα μας τα τελευταία 2 χρόνια έχουν υποφεληθεί από αυτά τα προγράμματα δωρεάν ελέγχου. Και όπως ακούσατε, μία δράση για την οποία είμαστε ιδιαίτερα περήφανες. Είμαστε μία από τις 20 χώρες που έχουν βραβευθεί από το UICC, από τη Διεθνή Ένωση για τον Έλεγχο του Καρκίνου, για αυτήν την πλατφόρμα, για αυτή τη συμμαχία για το μεταστατικό καρκίνο του μαστού, που ήδη βρίσκεται online, είναι σε συμμετοχή και με την ενεργό δράση του ΚΕΦΗ και χαιρόμαστε πάρα πολύ που εκπρόσωποι του Συλλόγου είναι εδώ απόψε. Μαζί, χέρι με χέρι, φτιάξαμε αυτή την πλατφόρμα, η οποία ελπίζουμε τα επόμενα χρόνια να βοηθήσει πολλές γυναίκες με μεταστατικό καρκίνο του μαστού στη χώρα μας. Και η πλατφόρμα αυτή φτιάχτηκε με χρηματοδότηση από τον Παγκόσμιο Οργανισμό για τον Έλεγχο του Καρκίνου. Το UICC είναι αυτό που ξεκίνησε εδώ και λίγα χρόνια αυτό το θεσμό τον οποίο γιορτάζουμε σήμερα, το θεσμό της Παγκόσμιας ημέρας κατά του καρκίνου. Για όσους δεν το γνωρίζετε, είναι ένας οργανισμός ο οποίος ιδρύθηκε το 1933, έχει πάρα πολλά χρόνια δράσης, έχει πάρα πολλά μέλη, πάνω από 800 οργανισμούς σε όλο τον κόσμο και κάνει μια καταπληκτική δουλειά σε όλο τον κόσμο καμπάνιας για την πρόληψη, την αντιμετώπιση, τη θεραπεία, τη διάγνωση για κάθε τι που αφορά τον ογκολογικό ασθενή. Η Παγκόσμια ημέρα, λοιπόν, κατά του καρκίνου, που γιορτάζουμε σήμερα, ήρθε σαν ένας θεσμός για να θυμίζει αυτή τη μέρα κάθε χρόνο. Ιδρύθηκε για πρώτη φορά, καθιερώθηκε για πρώτη φορά στις 4 Φεβρουαρίου του 2000 και από τότε, κάθε 3 χρόνια, υπάρχει μια καμπάνια η οποία τρέχει παγκοσμίως με οδηγητή και καθοδηγητή το UICC και όλες τις χώρες μέλη που συμμετέχουν σε αυτές τις καμπάνιες. Η μέρα αυτή, η 4 Φεβρουαρίου, έχει οριστεί σαν ημέρα που θα φωνάζουμε πιο δυνατά. Γιατί μια μέρα, φυσικά, όπως καταλαβαίνετε, δεν αρκεί για να θυμόμαστε και να κάνουμε δράσεις, αλλά είναι η μέρα που όλοι μαζί ενώνουμε τις φωνές μας και κάνουμε κάτι πολύ μικρό. Βγάζουμε μια φωτογραφία, όπως θα δείτε, και την ανεβάζουμε στα δίκτυα. Μαζευόμαστε όλοι μαζί σε μία αίθουσα και μιλάμε για αυτά που δεν μιλάμε άλλες μέρες ή μιλάμε πιο δυνατά για αυτά που μιλάμε άλλες μέρες, και αυτή είναι όλη η σημασία αυτής της επετειακής, αν θέλετε, ημέρας της 4ης Φεβρουαρίου. Η σημασία της είναι τεράστια και είναι τεράστια γιατί, όπως ξέρετε, μιλάμε για ένα τεράστιο πρόβλημα. Μιλάμε για μια παγκόσμια επιδημία. Ακούσατε τα νούμερα πριν. Πάνω από 8 εκατομμύρια άνθρωποι πεθαίνουν από τον καρκίνο κάθε χρόνο. Στη χώρα μας αφορά αυτή η διάγνωση 1 στους 3 Έλληνες πολίτες. Δεν είναι καθόλου αμεληταίο. Ενώ συνολικά, χωρίς να ξέρουμε με ακρίβεια, αλλά ξέρουμε ότι έχουμε πάνω από 30.000 νέες περιπτώσεις, νέες διαγνώσεις καρκίνου κάθε χρόνο στην Ελλάδα. Άρα, δεν φτάνει μια 4η Φεβρουαρίου, αλλά έστω και αυτή την 4η Φεβρουαρίου ας μαζευόμαστε όλοι μαζί, όπως είμαστε σήμερα εδώ, γιατροί, ασθενείς, κοινό, όλοι μαζί, πολιτεία, να μιλήσουμε και να φωνάξουμε και να διεκδικήσουμε. Γιατί υπάρχει αυτό το πολύ σημαντικό. 40% των καρκίνων μπορούν να προληφθούν. Και αυτό είναι όλο το ουσιαστικό μήνυμα της Παγκόσμιας ημέρας κατά του καρκίνου. Η πρόληψη. Αυτό είναι το μήνυμα που πρέπει να περνάει παντού, κάθε μέρα και ιδιαίτερα αυτή τη μέρα, και αυτός είναι και ο στόχος του Παγκόσμιου Οργανισμού για τον Έλεγχο κατά του καρκίνου. Η μεγαλύτερη πλειοψηφία των καρκίνων μπορούν να προληφθούν. Η καμπάνια που έχει ξεκινήσει από το 2016 και τρέχει για 3 χρόνια έχει το σύνθημα «Μπορούμε, μπορώ», «We can, I can», και με αυτό το σύνθημα, σε αυτές τις 2 λέξεις, κολλάμε ό,τι ο καθένας μπορεί να φανταστεί. Μπορώ να κάνω την αλλαγή, μπορώ να εμπνεύσω, μπορώ να φωνάξω, μπορώ να πω τη διάγνωσή μου, οτιδήποτε μπορεί να σκεφτεί ο καθένας, κολλάει σε αυτές τις λέξεις. Αυτά είναι τα μηνύματα που βλέπετε που δίνει το UICC, μεταφρασμένα σε πάρα πολλές γλώσσες και στη δική μας. Μπορούμε να δράσουμε, μπορώ να βοηθήσω άλλους, να έχω τον έλεγχο της ασθένειας, μπορώ να αγαπώ και να μ' αγαπούν, να επηρεάσω πολιτικές,
να μιλάω δημόσια, να μοιραστώ την ιστορία μου και ό,τι άλλο μήνυμα μπορεί ο καθένας και θέλει ο καθένας να βάλει δίπλα σε αυτές τις δύο λέξεις. Η περσινή καμπάνια του 2016 ζητούσε από όλους μας να γράψουμε ένα μήνυμα, μία από αυτές τις λεξούλες στο χέρι μας και να ανεβάσουμε φωτογραφίες στο διαδίκτυο. Και πραγματικά, όσοι πέρυσι συμμετείχατε σε αυτή την καμπάνια, θα είδατε ότι ήταν τόσο εμπνευσμένα και τόσο καταπληκτικά τα μηνύματα που έγραφε ο κόσμος, που γέμισαν, κατέκλυσαν το διαδίκτυο αυτή τη μέρα, που ήταν πραγματικά εντυπωσιακό. Η φετινή καμπάνια έχει έτσι ένα λίγο διαφορετικό στόχο, που νομίζω ότι είναι ακόμα πιο σημαντικός, γιατί δίνει άλλο ένα σύνθημα. Δεν λέει απλά γράψτε κάτι, αλλά λέει κάντε κάτι. Και αυτό το κάτι είναι βγείτε έξω, αθληθείτε, κάντε άσκηση, βγάλτε μια φωτογραφία κάνοντας και το πιο απλό και δηλώστε σε όλους, τα παιδιά μας, σε εμάς, τους μεγάλους, ότι η άσκηση σώζει ζωές. Και αυτό είναι το σημερινό σύνθημα της καμπάνιας που τρέχει από σήμερα, από την 4η Φεβρουαρίου, Support through Sport, υποστηρίζω μέσω της άσκησης και της άθλησης. Υπάρχει ένας παγκόσμιος χάρτης, που αν μπείτε σε αυτό το site θα τον δείτε, στον οποίο ο κάθε οργανισμός που κάνει μια εκδήλωση σήμερα ανεβάζει την δράση του και σε αυτό το χάρτη στην ουσία όλες αυτές οι τελίτσες που βλέπετε είναι για να δηλώσουν από κάθε χώρα πόσες εκδηλώσεις γίνονται σήμερα και γίνονται πάρα πολλές. Σε αυτό το χάρτη είμαστε κι εμείς, η δράση μας, η δράση για τα δικαιώματα των ασθενών και για την υποστήριξη της άθλησης στο παγκόσμιο χάρτη. Σήμερα ενώνουμε όλοι μαζί όσοι είμαστε εδώ τη φωνή μας με όλο τον κόσμο για την 4η Φεβρουαρίου. Αυτή είναι η καμπάνια λοιπόν, We Can, I Can. Ζητάει σήμερα και για όσες μέρες θέλει ο καθένας να κάνει κάτι, να πάρει κάτι που έχει σχέση με την άθληση, να το φωτογραφίσει και να το ανεβάσει στο διαδίκτυο και να ενωθεί έτσι με όλο αυτό το παγκόσμιο κύμα. Θα σας δείξω κλείνοντας μερικές από τις ωραίες φωτογραφίες που έχουν ήδη ανέβει στο διαδίκτυο. Αυτό είναι από κάποιες ιδέες για το τι μπορεί να κάνει κανείς σε αυτή την φωτογραφική καμπάνια. Θα δείτε μερικές ωραίες φωτογραφίες από μαμά με παιδί, από φιλενάδες που τρέχουν και γράφουν το σύνθημα, από ομάδες που μαζεύονται όλες μαζί και δηλώνουν We Can, I Can, από διάσημους που τους ζήτησαν να φωτογραφηθούν με το διάσημο παπούτσι τους και την μπάλα τους ή με το κρίκετ, όπως εδώ αυτός είναι ένας διάσημος παίχτης του κρίκετ, ή άλλοι διάσημοι αθλητές, αλλά όχι μόνο επώνυμοι και πάρα πολύ ανώνυμοι, παντού δηλώνουν We Can, I Can, με όποιο τρόπο θέλουν και μπορούν, όπως αυτή, που νομίζω είναι ιδιαίτερα εντυπωσιακή. Εμείς, οι γυναίκες στην ογκολογία, μαζί με το ΚΕΦΙ, πριν από λίγο καιρό είχαμε μία δράση, ένα βιωματικό σεμινάριο με ασθενείς, που κάναμε πιλάτες και γιόγκα, κύριε Φούτζιλα, όλες μαζί, και ήταν καταπληκτικά. Και αυτή τη φωτογραφία αφιερώσαμε για την σημερινή ημέρα. Συνάδελφοι, όπως ο Ηλίας ο Αθανασιάδης, ζήτησαν από τα παιδιά τους να φωτογραφηθούν και να δηλώσουν την υποστήριξή τους στην ημέρα αυτή. Και εμείς βγάλαμε οικογενειακές φωτογραφίες. Αυτά είναι τα χεράκια του γιού μου και το πόδι του άντρα μου, σήμερα το πρωί. Και άλλες φίλες, όπως η φίλη μας η Ζέφη, μας έστειλε αυτή την πολύ ωραία φωτογραφία όταν έκανε σκι και δήλωσε We Can, I Can. Σύλλογοι, αυτός είναι ο Νηρέας Κέρκυρας, είναι ο Κολυμβητικός Σύλλογας Κέρκυρας, για τον οποίο είμαι πολύ περήφανη, και ο προπονητής με τα πιτσιρίκια δήλωσαν We Can, I Can χτες το μάθημα και το ανέβασαν online. Σύλλογος από τη Θεσσαλονίκη, η Αέλια, με την πολύ δραστήρια φίλη μας, την κυρία Γιαννοπούλου, πλαστικό χειρουργό. Επίσης, το μάθημα της γιόγκα δήλωσε We Can, I Can. Και φυσικά δεν θα μπορούσε να λείψει η άθληση της Ελλάδας. Δεν θα μπορούσε να μην υπάρχει δήλωση για αυτή τη μέρα που υποστηρίζουμε μέσω της άθλησης από τον αθλητικό κόσμο της χώρας μας. Και νομίζω ότι είναι ιδιαίτερη χαρά, αλλά και μεγάλη τιμή για μας σήμερα, να έχουμε εδώ την Ολυμπιονίκη Στίβου, την αγαπημένη μας κυρία Φανή Χαλκιά, για να μας κάνει μία δήλωση για αυτή τη μέρα. Κυρία Χαλκιά.
Θέλω να σας καλησπερίσω και εγώ με τη σειρά μου. Θέλω να σας πω ότι είναι πραγματικά πολύ μεγάλη χαρά μου και πολύ μεγάλη τιμή να βρισκόμαι κοντά σας και να με επιλέγετε ανάμεσα σε πολλούς άξιους αθλητές στην Ελλάδα. Θέλω να πω συγχαρητήρια και 1000 μπράβο ειλικρινά στο Ελληνικό Ίδρυμα Έρευνας Καρκίνου και σε όλους εσάς που είστε εδώ σήμερα. Καταρχήν πρέπει να σας πω έτσι, ένα εκεί από την προσωπική μου ιστορία. Έχω χάσει και τις 2 γιαγιάδες μου από καρκίνο. Η μία στο πνεύμονα, η άλλη στο στήθος. Και επειδή είχε άγχος η μητέρα μου όταν συναντηθήκαμε με κάποιο γιατρό, το ρώτησα, είναι αλήθεια ότι είναι κληρονομικός? Και λέει στη μητέρα μου, μην ανησυχείς, λέει ο γιατρός. Ήμουνα μπροστά από γιαγιά σε εγγόνη. Λέω, ευχαριστώ πολύ, γιατρέ. Φανταστικά. Οπότε την κυρία Λινάρντου θα την έχω αγκαλιά, νομίζω, από εδώ και πέρα. Καλά να είμαστε. Αυτό που θέλω να πω, η άσκηση, σαφώς ξέρουμε όλοι έτσι, τις αξίες που δίνει και την ποιότητα ζωής, αλλά το σημείο που πραγματικά, και όχι μόνο, δεν αφορά στην άσκηση στο σώμα, μπορεί να βελτιώσει τη ζωή μας, είναι αυτό που κρύβεται πίσω από το κορμί, δηλαδή το μυαλό ουσιαστικά. Δεν ετοίμασα κάτι να σας πω, γιατί ήθελα ακριβώς να είμαι αυθόρμητη. Θεωρώ ότι το αυθόρμητο είναι πιο αληθινό. Και να σας πω πως έχω δει πολλές προσπάθειες να μην φτάνουν εις πέρας από ανθρώπους που στο δρόμο χάσανε την πίστη τους. Και μιλάω για τον αθλητισμό. Έχουμε πάρα πολλά σημεία, το παλεύω με στόχο να βελτιώσω τη ζωή μου ή να θεραπευτώ ή να αντιμετωπίσω προβλήματα που έχω σήμερα. Έχει να κάνει αυτό σίγουρα, και σας το λέω αυτό με όλη μου την ειλικρίνεια, 100% με το πόσο πιστεύουμε. Η προσπάθεια είναι κοινή στον αθλητισμό, όπως και σε μια θεραπεία, αλλά αυτό που πραγματικά έχει σημασία είναι το σημείο που νιώθουμε ότι η ψυχή μας αρχίζει να κουράζεται, γιατί θεωρώ ότι η κούραση ξεκινάει από την ψυχή μας, από το μυαλό μας. Το μυαλό πηγαίνει μπροστά και το κορμί ακολουθεί, γιατί το μυαλό δίνει εντολή. Η στιγμή λοιπόν που μας καταβάλει η ψυχή μας και μας κουράζει, να μάθουμε πως δεν πρέπει να παραιτηθούμε, αυτό να γίνει τρόπος ζωής. Αυτό είναι πραγματικά, μπορούμε να το βρούμε μέσα από τον αθλητισμό. Γιατί είναι η ρουτίνα του αθλητισμού αυτή και η καθημερινότητά του. Εγώ ουσιαστικά εκεί στέκομαι και έχω δει γύρω μου ανθρώπους να πετυχαίνουν πράγματα όταν ζούσαν πραγματικά και σε πολύ δύσκολη συνθήκη, γιατί διατηρούσαν την πίστη τους και συνεχίζαν αυτή την προσπάθεια. Ακόμη και τότε όταν τα πράγματα δυσκολεύανε πάρα πολύ. Σίγουρα το τι μπορούμε να κάνουμε με το μυαλό μας, η αυτοποβολή, τρομερά σημαντική, οι πεποιθήσεις για το τι μπορούμε να πετύχουμε, θεωρώ ότι συνήθως είναι λάθος οι πεποιθήσεις που έχουμε για τον εαυτό μας, ο καθένας μας. Μπορούμε πραγματικά να πετύχουμε πολλά πράγματα, πρέπει να διατηρούμε την πίστη μας. Εγώ το ελάχιστο που μπορώ να κάνω είναι να είμαι δίπλα σας και να με χρησιμοποιήσετε όποτε θέλετε, όλη μέρα, κάθε μέρα, με μεγάλη χαρά, και το δηλώνω αυτό ενώπιον όλων. Θέλω να σας ευχαριστήσω και να σας δώσω για άλλη μια φορά συγχαρητήρια και να σας πω ότι είμαι μαζί σας και συνεχίστε έτσι. Κυρία Χαλκιά, ευχαριστούμε θερμά. Είναι η τιμή μας που ήσασταν εδώ. Ευχαριστούμε πολύ. Αφού λοιπόν εσείς μπορέσατε το ακατόρθωτο κάποτε, όλοι μπορούμε. Πριν ανοίξει η κυρία Τριανταφύλου τη συζήτηση, θα ήθελα να παρακαλέσω την κυρία Γραμματόγλου, δεν είναι στο πρόγραμμα, αλλά την είδα, είναι από κάτω. Θα ήθελα να παρακαλέσω την κυρία Γραμματόγλου, που είναι πρόεδρος από το Σύλλογο ΚΕΦΗ, να κάνει και αυτή ένα σχόλιο, να μας πει 2 κουβέντες. Η κυρία Γραμματόγλου έχει κάνει πολύ σπουδαίο έργο και συνεχίζει το έργο αυτό. Την εκτιμούμε και την αγαπούμε όλοι πολύ. Θέλουμε να μας πει 2 κουβέντες. Καλησπέρα. Ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Χριστοδούλου. Είχα πάρει πρόσκληση από το ΕΛΙΕΚ, αλλά όπως σας είπε η κυρία Πρωτοπαπαδάκη, επειδή είναι το πρώτο συνέδριο της ΕΛΟΚ, δεν ήξερα αν θα προλάβω να είμαι.
Είχα υποσχεθεί όμως ότι αν θα τέλειωνε το συνέδριο, ότι θα ερχόμουν, και το είπα και το πρωί στη Ζένια που ήταν ομιλήτρια. Για μένα προσωπικά είναι μια πάρα πολύ σημαντική μέρα σήμερα, γιατί αυτό το όραμα της Ομοσπονδίας που ανήκουμε και στην Ομοσπονδία Καρκινοπαθών Ελλάδος, αλλά αυτό που έγινε, μάλλον αύριο εκλέγεται το πρώτο Διοικητικό Συμβούλιο, ήταν ένας μεγάλος αγώνας. Όλοι ξέραμε την αξία της φωνής μας, της παρουσίας μας, δεν μπορούσαμε να οργανωθούμε. Αυτό το καταφέραμε και είναι πολύ σημαντική η σημερινή μέρα, πιστεύω, για όλους εμάς που έχουμε νοσήσει και για αυτούς πιο πολλοί που δίνουν τώρα τη μάχη με τον καρκίνο. Η Μαρούσα είπε ποιοι είναι οι σκοποί και επιδιώξεις της Ομοσπονδίας. Εγώ θα σταθώ σε αυτό που είπε η κυρία Λινάρδου και η κυρία Χριστοπούλου για την πλατφόρμα του μεταστατικού καρκίνου, του μαστού. Έχω νοσήσει από καρκίνο του μαστού. Δόξα τω Θεώ, είμαι καλά, μεγάλωσα τα παιδιά μου και αγωνίζομαι και για τους άλλους ασθενείς με καρκίνο. Τον θεωρώ το δικό μου καρκίνο χρόνιο νόσημα. Επειδή όμως στις ομάδες υποστήριξης του ΚΕΦΗ βλέπω την αγωνία και τον πόνο των γυναικών με μεταστατικό καρκίνο του μαστού, επειδή το ΚΕΦΗ ασχολείται με όλους τους καρκίνους και επειδή υπάρχουν οι σύλλογοι, το Άλμα Ζωής εδώ στην Αθήνα και στην Πάτρα και στη Θεσσαλονίκη, που είναι αρμόδιοι για τον καρκίνο του μαστού, επιμελώς το ΚΕΦΗ δεν κάνει εκδηλώσεις για τον καρκίνο του μαστού και όταν είναι Οκτώβριος και γενικά. Όταν μας έγινε η πρόταση να συμμετέχουμε σε αυτό το πρόγραμμα, εγώ είχα πει τότε στην Ειρήνη την Κουτελά ότι εγώ το έχω αφήσει αυτό γιατί ασχολείται το Άλμα, αλλά θα τσιμπήσω να συμμετέχουμε. Δεν πίστευα βέβαια ότι θα πάρουμε το βραβείο. Κι όμως αυτό έγινε πραγματικότητα. Η πλατφόρμα είναι στον αέρα. Μπορείτε να το λέτε στους ασθενείς που είναι με μεταστατικό καρκίνο του μαστού. Και τώρα, λόγω της Ομοσπονδίας που βρεθήκαμε κοντά, συζήτησα με τη Βούλα τη Μιχοπούλου να βρεθούμε και να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε όλοι μαζί, ώστε περισσότερες γυναίκες να συμμετέχουν, όχι μόνο στην πλατφόρμα, αλλά και στην ψυχολογική υποστήριξη. Το ΚΕΦΗ θα οργανώσει ομάδα γυναικών με μεταστατικό καρκίνο που θα μπορούν και διαδικτυακά να έρχονται σε επαφή και να γράφουν τους προβληματισμούς τους, αλλά και με ομάδα που θα λειτουργεί με ψυχολόγο στο ΚΕΦΗ να μπορεί να τη στηρίξει αν δεν μπορούν να έρθουν τηλεφωνικά και όσες μπορούν να έρθουν να συμμετέχουν στην ομάδα. Συγχαρητήρια στο ΕΛΙΕΚ, ξέρω την πορεία του χρόνια και τον κύριο Φούτζιλα για όλες τις προσπάθειες που έχει κάνει και ευχαριστώ πάρα πολύ που μου δώσατε το λόγο να πω αυτά για το Σύλλογο. Δεν θα πω τι κάνει ο Σύλλογος, ό,τι κάνουν όλοι οι σύλλογοι ασθενών και πιστεύω ότι το κάνουν πολύ καλά. Ευχαριστώ. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ και να ρωτήσω αν υπάρχουν κάποιες ερωτήσεις που θα μπορούσαν να μας δώσουν έτσι την ευκαιρία να ξεκινήσει μια συζήτηση, να υπάρξουν ίσως κάποιες απαντήσεις. Δεν υπάρχει κάποια ερώτηση? Αν με επιτρέπετε, εγώ την ερώτηση θα την κάνω στον κύριο Πλεύρη. Ευχαριστούμε για αυτό που μας είπατε άλλη μια φορά, κύριε Πλεύρη. Εγώ ήθελα να ρωτήσω το εξής. Εμείς λοιπόν οι ογκολόγοι βρισκόμαστε αντιμέτωποι όταν πρόκειται να ενημερώσουμε τους ασθενείς για τη συμμετοχή στις κλινικές μελέτες με το εξής πρόβλημα. Λέμε στους ασθενείς, όλοι οι ασθενείς μας ξέρουν ότι έχουν καρκίνο, αυτό που δεν μας επιτρέπουν οι συγγενείς τους να τους πούμε πολλές φορές και μας πιέζουν να μην τους το πούμε είναι τη βαρύτητα του πράγματος. Επομένως, πολλές φορές η ενημέρωση την οποία κάνουμε δεν είναι πλήρης. Επομένως, βρισκόμαστε έτσι, έχουμε ένα δίλημμα, ένα πρόβλημα, πώς με την λειψή ενημέρωση που κάνουμε στον ασθενή, ο ασθενής θα πάρει την απόφαση. Αλλά βρισκόμαστε κάτω από την αφόρητη πίεση των συγγενών πολλές φορές να μην πούμε όλη την αλήθεια. Ότι οι ασθενείς μας γνωρίζουν την αλήθεια, η μέρος της αλήθειας όλοι τη γνωρίζουν. Να μην πούμε όλη την αλήθεια. Και επειδή είπατε για νούμερα, για ποσοστά, για στατιστικές, εκεί νομίζω ότι υπάρχει το πρόβλημα.
πώς μπορούμε αυτό να το αντιμετωπίσουμε και τι προβλήματα έχουμε με την ενημέρωση που κάνουμε. Ναι, κοιτάξτε τι γίνεται. Στόχος της ενημέρωσης στη θεωρία έχει επικρατήσει ότι δεν είναι η τρομοκράτηση του ασθενού σε καμία περίπτωση. Συνεπώς, ο ασθενής πρέπει να γνωρίζει το τι έχει, να γνωρίζει με ποια διαδικασία μπορεί να το αντιμετωπίσει, να γνωρίζει τις εναλλακτικές μεθόδους και τους κινδύνους και σίγουρα ενδεχομένως, εάν η απόλυτη ενημέρωση φτάνει στο στάδιο να λειτουργεί σε βάρος της ίδιας θεραπείας, δηλαδή να πει κάποιος ότι οι πιθανότητες είναι τόσο πολύ απεριολάχιστες, μπορεί να λείπει. Δεν βρίσκεται αναγκαστικά στον πυρήνα της ενημέρωσης να ξέρει ακριβείς πιθανότητες. Δεν είναι στόχος μας να φοβήσουμε έναν ασθενή. Ο στόχος μας είναι να γνωρίζει τα πραγματικά δεδομένα, ώστε η απόφαση που θα πάρει να απηχεί στην κοσμοθεωρία, στην αντίληψή του. Κύριος Φούτζιλας. Μπορώ να συμπληρώσω. Ήμουνα και είμαι πάντα υπέρ της ενημέρωσης των ασθενών και περάσαμε πάρα πολλά δύσκολα χρόνια τις προηγούμενες δεκαετίες για να επιβάλλουμε αυτή την άποψη. Η ενημέρωση είναι δύσκολη, αλλά στο βασικό αυτό ερώτημα, το οποίο πολλές φορές γίνεται από το συγγενή, με τις πιθανότητες, η δικιά μου η προσέγγιση, και νομίζω ότι είναι και η πραγματική, είναι ότι προτού συζητήσουμε για τις πιθανότητες, τις οποίες, αν θέλεις, φυσικά έχεις απόλυτο δικαίωμα να μάθεις, να σου πω ότι οι πιθανότητες είναι αριθμοί. Οι άνθρωποι δεν είναι αριθμοί. Ο κάθε άνθρωπος έχει μία πιθανότητα, θετική ή αρνητική, και τίποτα άλλο. Η ιατρική είναι ακριβής όσον αφορά τη διάμεση τιμή, τη διάμεση επιβίωση, το ποσοστό θεραπευτικής ανταπόκρισης, που σημαίνει οι 50%. Οι υπόλοιποι 50% είναι μέσα σε ένα σύμπαν, άνω, κάτω, πολύ πάνω ή οτιδήποτε. Μετά από αυτή την εισαγωγή, έχει νόημα να συζητήσουμε για πιθανότητες. Εάν ο ασθενής, λέει, και μέσα στην κουλτούρα μερικών λαών όπως τους Αμερικανούς είναι να θέλουν πιθανότητες, είμαστε υποχρεωμένοι και πρέπει να του πούμε ακριβώς τις πιθανότητες. Αλλά θέλω να πω ότι οι πιθανότητες δεν είναι το κρίσιμο σημείο της ενημέρωσης. Η ενημέρωση είναι η νόσος και μην ξεχνάτε ότι μέχρι πριν λίγα χρόνια ελάχιστοι γιατροί στην Ελλάδα λέγαμε την πραγματική διάγνωση στον ασθενή και έχουμε υποστεί πόλεμο απείρως σκληρό, αλλά όσον αφορά για τις πιθανότητες, νομίζω πρέπει να γίνει μια πρώτη εισαγωγική και συζήτηση, όπως το είπα, και βλέπω μετά ότι οι περισσότεροι καταλαβαίνουν ότι οι πιθανότητες δεν λένε απολύτως τίποτα για αυτούς. Αυτό σαν εμπειρία. Να ρωτήσω κι εγώ κάτι. Παρακαλώ. Βεβαίως. Σε συμπλήρωση όσων ελέγχθησαν, όσων απαντήθηκαν στο ερώτημα, συμφωνώ απόλυτα καταρχήν και με τους δύο κυρίους και ιδίως με τον κύριο Φούτζιλα, σε αυτό που είπε ότι τα νούμερα είναι νούμερα και οι άνθρωποι, είναι κάτι διαφορετικό. Συμφωνώ με το ότι αν κάποιος ασθενής ρωτήσει πολύ συγκεκριμένο, ο γιατρός δεν μπορεί να μην είναι ειλικρινής, γιατί αυτό είναι μια ευθεία παράβαση. Ωστόσο, ήθελα να πω ότι αυτό έχει να κάνει και με μία άλλη υποχρέωση που έχει ο γιατρός ογκολόγος, υποχρέωση δύσκολο έργο, να διαχειριστεί την μετάδοση των κακών ειδήσεων προς τον ασθενή. Μπορεί δηλαδή να είναι πάρα πολύ δύσκολο να πεις κατευθείαν, κατά μέτωπο, να απαντήσεις σε μια ερώτηση του ασθενούς τι συνεπάγεται η ασθένειά μου, τι πιθανότητες έχω. Να είναι πάρα πολύ δύσκολο να του πεις ότι οι πιθανότητες σου είναι πάρα πολύ λίγες, κατευθείαν, με έναν τρόπο βάναυσο, και να είναι πιο λογικό να γίνει μια προσπάθεια από τον γιατρό, μια συζήτηση, να καταλάβει κάποια δεδομένα, να αντιληφθεί κάποια πράγματα και σιγά σιγά, ίσως όχι σε εκείνον τον χρόνο, αλλά πολύ σύντομα λίγο μετά, να τον καταστήσει σε τέτοια θέση τον ασθενή, ώστε να μπορεί να ακούσει με κάποιον άλλον τρόπο και να αφομοιώσει το πρόβλημά του με ευχέρεια. Νομίζω δηλαδή δεν πρέπει να ξεχνάμε και αυτήν την υποχρέωση του γιατρού, το βαρύ του έργο. Λόγω της πολυετούς ενασχόλησης, όχι μόνο της δική μου και άλλων συναδέρφων, έχουμε τεράστια πλέον εμπειρία στον τρόπο ενημέρωσης των ασθενών. Πιστεύω, αυτό ατομικά λέω, πιστεύω, ότι ο κάθε άνθρωπος καθορίζει
το βαθμό της ενημέρωσης, το βάθος της ενημέρωσης στην πρώτη συνάντηση. Έχουμε λοιπόν την εμπειρία για να ξέρουμε στην πρώτη συνάντηση, γιατί θα επακολουθήσουν κι άλλες, μέχρι πού πρέπει να φτάσουμε την ενημέρωση, στην επόμενη, βλέποντας πάντα τον ασθενή και βλέποντας αυτός ο συγκεκριμένος ασθενής μέχρι πού θέλει να ενημερωθεί. Το βάθος, αυτό που λέω, το βάθος της ενημέρωσης. Απλώς αυτό, η ίδια η σύμβαση του ΟΒΙΕΔ, στο άρθρο 10 που καθορίζει το δικαίωμα και την υποχρέωση της ενημέρωσης, δίνει ακριβώς αυτή τη δυνατότητα που λέτε, δηλαδή ο ίδιος ο ασθενής έχει το δικαίωμα να πάρει τις πληροφορίες που θέλει. Το πρόβλημα όμως που αναπτύσσεται, κυρίως στην Ελλάδα παρουσιάζεται, στο κομμάτι των συγγενών. Και είναι ένα μεγάλο πρόβλημα που το ζούμε. Και βρίσκεται ο γιατρός σε μια πάρα πολύ δύσκολη θέση, ειδικά αν έχει να κάνει ενδεχομένως και με ένα άτομο που βρίσκεται οριακά στην ικανότητα να δώσει και τη συνένεσή του, να είναι ένας άνθρωπος πάρα πολύ μεγάλες ηλικίες. Οπότε εκεί η πίεση των συγγενών είναι αφόρητη, είναι αντιληπτό, αλλά εγώ τουλάχιστον είμαι υπέρμαχος ότι το δικαίωμα της ενημέρωσης είναι απόλυτο, όχι μόνο από νομική έννοια. Εγώ θεωρώ ότι κάποιος άνθρωπος, ακόμα και με τις χειρότερες δυνατές προοπτικές, θα πρέπει να γνωρίζει όχι μόνο για το κομμάτι της ασθενείας του, αλλά ενδεχομένως να θέλει να κάνει κάποια πράγματα στη ζωή του που να έχει αυτή τη δυνατότητα. Ναι, κύριε Παπαδημητρού, θέλετε να πείτε κάτι? Όχι, καλύφθηκα. Εγώ θα ήθελα να πω ότι εντυπωσιάστηκα από την παρουσία των γυναικών στην ογκολογία. Πραγματικά, από τις παθιασμένες ομιλίες και σαν έτερων ογκολογικών φίλων, εντυπωσιάστηκα επίσης από την πλατφόρμα η οποία έχει δημιουργηθεί. Έτσι, νομίζω είναι μια πραγματικά μεγάλη επιτυχία της Ελλάδας. Και μόνο προσωπικά. Θα ήθελα να ρωτήσω εάν στην πλατφόρμα αυτή και με βάση την γενικότερη παρέμβαση την οποία κάνετε, με την έννοια της προαγωγής της υγείας των καρκινοπαθών ή της μη δημιουργίας καρκίνου, ποιος είναι το κεντρικότερο, αν θα ήθελες, Έλενα, να πεις, η κεντρικότερη υγειονομική φιλοσοφία σε αυτή την πλατφόρμα? Το προλαμβάνει η ενημέρωση όλα ταυτόχρονα? Λοιπόν, ο βασικός σκοπός της πλατφόρμας και ο βασικός σκοπός όλου του προγράμματος παγκοσμίως είναι να βγάλει τις γυναίκες με μεταστατικό καρκίνο του μαστού από τη γωνία. Ο μεταστατικός καρκίνος του μαστού έχει παρουσιαστεί πάρα πολύ ωραία μεταφορικά σαν ο ελέφαντας στο ροζ δωμάτιο. Όλοι μιλάμε για τον πρώιμο καρκίνο του μαστού, όλοι κάνουμε καμπάνιες, βγαίνουμε στον δρόμο, κάνουμε αγώνες δρόμου, δίνουμε τεράστιες ποσότητες χρημάτων και ορθώς, αλλά ξεχνάμε ότι υπάρχει και αυτή η ομάδα των γυναικών με μεταστατικό καρκίνο του μαστού. Στη χώρα μας το ξεχνάμε ακόμη πιο πολύ και το ξεχνάνε και οι ίδιες οι γυναίκες. Ντρέπονται, κρύβονται, χάνονται, δεν ενημερώνονται σωστά, δεν ξέρουν ότι υπάρχει πρόσβαση σε νέα φάρμακα. Ο σκοπός της πλατφόρμας λοιπόν είναι κάθε γυναίκα που έχει λόγο, είτε στην πρώιμη νόσο είτε σε οποιαδήποτε, και οι φροντιστές και η οικογένεια να μπουν και με ένα απλό κλικ να βρουν ό,τι θέλουν. Από το γιατρό στη γωνία μέχρι την ψυχολόγο, το κέντρο που θα τις υποστηρίξει για φυσιοθεραπεία και οτιδήποτε άλλο, το σύλλογο ασθενών στη γειτονιά τους. Και αυτή μιλάμε, αυτό αφορά όλη την Ελλάδα. Άμα μπείτε στην πλατφόρμα, θα δείτε ότι υπάρχει ένας χάρτης που κάνεις κλικ και βρίσκεις μέχρι και το κοινωνικό φαρμακείο και το κοινωνικό παντοπολείο στη γωνία στη Θεσσαλονίκη ή όπου αλλού υπάρχει. Έχει γίνει μια φοβερή δουλειά. Και βέβαια, το δεύτερο που συμπληρώνει εδώ η κυρία Χριστοπούλου είναι να ξέρουν αυτές οι γυναίκες ότι υπάρχει πρόσβαση σε νέα φάρμακα, σε κλινικές μελέτες. Θα ανεβάζουμε τις κλινικές μελέτες που αφορούν, και ήδη γίνεται αυτό, τον μεταστατικό καρκίνο του μαστού, όπου τρέχουν, το έχουμε ζητήσει από όλους τους συναδέλφους που τρέχουν τέτοιες μελέτες, να τις ανεβάζουν στην πλατφόρμα και οι γυναίκες να ξέρουν ότι υπάρχουν. Άρα, ο βασικός σκοπός είναι ενημέρωση για τη διεκδίκηση και για το τι υπάρχει, και ο κυριότερος σκοπός είναι αυτές οι γυναίκες να έχουν έναν κοινό τόπο υποστήριξης. Έχει επικοινωνηθεί η ύπαρξη της πλατφόρμας σε ευρεία κλίμακα? Ναι, έχουν γίνει συνεντεύξεις τύπου, έχει επικοινωνηθεί αρκετά και βέβαια τώρα βρίσκεται, είναι έτσι, εδώ και πολύ μικρό διάστημα που είναι online. Οπότε και η σημερινή παρουσίαση είναι σημαντική. Το έργο του ΚΕΦΗ είναι ιδιαίτερα σημαντικό. Βέβαια, διότι πρέπει να τη μάθουν όλοι, δηλαδή από άκρο σ' άκρο ότι υπάρχει αυτή η δυνατότητα. Μια ομάδα εθελοντών από το ΚΕΦΗ, οι οποίες θα δώσουν ώρες τηλεφωνικές και όχι μόνο,
εθελοντικά για να υποστηρίζουν την πλατφόρμα και η βασικότερη δουλειά γίνεται από εκείνες. Ναι, είναι. Όχι, υπάρχουν ομάδες γυναίκες γιατροί από την ομάδα μας που θα απαντούν σε όλες τις ερωτήσεις. Που απαντούν σε όλες τις ερωτήσεις. Ευχαριστώ πολύ, Χριστό. Ένα σχόλιο που αφορά στο γεγονός, τη διαπίστωση βέβαια την πασιφανή, ότι είμαστε στο 2017 και όχι στο 1970, που σημαίνει ότι οι ασθενείς είναι πλέον πολύ πιο ενημερωμένοι για την νόσο. Φαντάζομαι ότι όλοι οι συνάδελφοι που ασχολούμαστε με την ογκολογία, αλλά και ο απλός κόσμος αντιλαμβάνεται ότι κάποιος ασθενής ή και οι συγγενείς του, οι οποίοι περνάνε το κατόφλι που γράφει ακτινοθεραπευτής ογκολόγος ή παθολόγος ογκολόγος, αντιλαμβάνονται ότι δεν έρχονται για μια επέμβαση αισθητικής. Νομίζω λοιπόν ότι αυτό μας απελευθερώνει και εμάς αρκετά στο να μπορέσουμε να δώσουμε την πληροφορία την οποία πρέπει να δώσουμε στον ασθενή. Και ένα δεύτερο στοιχείο είναι ότι πλέον οι ασθενείς είναι ενημερωμένοι, δηλαδή έχουν τέτοια άμεση πρόσβαση στην πληροφορία μέσω του διαδικτύου. Πολλές φορές αυτή η πληροφόρηση είναι στρεβλωμένη και νομίζω ότι ακόμα περισσότερο είναι η αναγκαιότητα να δοθεί η σωστή πληροφορία από τον ειδικό γιατρό στον ασθενή. Νομίζω ότι αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί πολλές φορές έρχονται ασθενείς οι οποίοι έχουν δει διάφορες πληροφορίες μη ελεγμένες στο διαδίκτυο και εκεί πέρα είναι κάπως δύσκολος και ο δικός μας ρόλος. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε, Χρήστο. Τώρα θα πω κάτι. Πριν μου είπε η κυρία Τριανταφύλου εδώ που μιλήσαμε λίγο, θέλω να το πω αυτό το σχόλιο και να παρακαλέσω την κυρία Γραμματόγλου να σχολιάσει. Μου λέει, μα με όλα αυτά όταν ενημερώνετε έτσι, όταν δίνετε αυτά τα βαριά νέα εσείς οι γιατροί στους ασθενείς ή τις πιθανότητες όταν τις ζητάνε κτλ. Δεν χρειάζεται ο ασθενής μετά να έχει ψυχολογική υποστήριξη. Υπάρχει αυτή η ψυχολογική υποστήριξη στα νοσοκομεία στην Ελλάδα? Ποιος την παρέχει? Είναι ικανοποιητική? Επειδή η κυρία Γραμματόγλου και παθούσε είναι, αλλά και έχει ασχοληθεί ως πρόεδρος του Συλλόγου με το θέμα, να μας πει δύο κουβέντες. Είναι σε εβδομαδιαία βάση. Και από πέρσι το Φλεβάρι που καταφέραμε και πήγαμε σε μεγαλύτερο χώρο, παράλληλα με την υποστήριξη της ομάδας των ασθενών, γίνεται ομάδα φροντιστών με άλλο ζευγάρι ψυχολόγων. Πέρα από αυτό που είπα για το μεταστατικό καρκίνο, ισχύει για ανθρώπους που δεν μπορούν να έρχονται στο Σύλλογο, να μπορούν να κάνουν τηλεφωνικά ραντεβού με τον ψυχολόγο που το κανονίζουν μια φορά την εβδομάδα και μιλούν σε σταθερή βάση. Μας παίρναν μέχρι από τη Γερμανία τηλέφωνο Έλληνας ασθενείς για ψυχολογική υποστήριξη. Και μπορούν να γίνονται και ατομικά ραντεβού πάλι με ψυχολόγο, μόνο όταν χρειάζεται ψυχίατρος, εκεί ο Σύλλογος δεν μπορεί. Και συνήθως οι ψυχολόγοι, αν βλέπουν ότι χρήζει για φάρμακα ο ασθενής ή πρέπει να τον δει ψυχίατρος, έχουν τον τρόπο να τον στείλουν και μετά ζητάμε την ιατρική βεβαίωση ότι μπορεί να έρχεται στην ομάδα. Αλλά είναι πολύ λίγα αυτά τα περιστατικά. Εμείς φροντίζουμε στα νοσοκομεία, κύριε Χριστοδούλου, λυπάμαι που θα το πω, δεν υπάρχει ψυχολογική υποστήριξη. Και σε αυτό έχετε ένα μερίδιο και εσείς οι γιατροί. Δεν ξέρω πόσο πιέζετε εσείς στον ιδιωτικό τομέα και μπορεί στο νοσοκομείο σας να έχει ψυχολόγο. Στα δημόσια νοσοκομεία δεν υπάρχουν ψυχολόγοι. Και οι γιατροί δεν ενημερώνουν ούτε καν ότι υπάρχει κοινωνική υπηρεσία στο νοσοκομείο. Όπως δεν ενημερώνουν ότι υπάρχουν και ιατροί απόνου. Ντρέπομαι που το λέω, αλλά αυτή είναι η πραγματικότητα. Ναι, παρακαλώ. Δεν βλέπω η κυρία. Συγγνώμη, πείτε και ποια είστε, δεν βλέπω κιόλας. Μιχαλοπούλου Παρασκευή, είμαι από το Άλμα Ζωής, που είναι ο Πανελλήνιος Σύλλογος Γυναικών με Καρκίνο Μαστού. Να απαντήσω στην ερώτησή σας ότι δυστυχώς στα δημόσια νοσοκομεία ισχύει αυτό ακριβώς που λέει η κυρία Γραμματόγλου, αλλά να σας πληροφορήσω ότι οι σύλλογοι παρέχουν πολύ υψηλού επίπεδου ψυχολογική στήριξη στους ασθενείς και μάλιστα έχουν αποκτήσει μία εξειδίκευση, γιατί ακριβώς αυτό κάνουμε τόσα χρόνια οι σύλλογοι που στηρίζουμε τους ασθενείς μας.
Και εσείς οι γιατροί, όπως είπε και η κυρία Γραμματόλου, αυτό δεν είμαι σίγουρη ότι το έχετε κατανοήσει και να παρέχετε την πληροφορία στους ασθενείς, γιατί ακριβώς πάνε στους χώρους που ξέρουν να διαχειρίζονται τα θέματά τους. Αυτά. Ο κύριος Παπαδημητρίου ήθελε να κάνει μια παρατήρηση πάνω σε αυτό το θέμα που είπατε. Όχι, εγώ θα συμφωνήσω απόλυτα με την κυρία Γραμματόγλου. Τα κρατικά νοσοκομεία, επειδή εκπροσωπώ κατά κάποιο τρόπο την κρατική ιατρική, την ακαδημαϊκή, αν θέλετε, έχουν την πίεση τη γενικότερη ψυχολογική στήριξη που δεν μπορεί να αφορά αποκλειστικά και μόνο τον καρκίνο. Για παράδειγμα, ένα άρρωστο τελικού σταδίου νεφρικής ανεπάρκειας δεν θα ήθελε ψυχολογική υποστήριξη. Αυτό θέλω να πω. Άρα είναι πολυδέδαλο το θέμα, δεν μπορεί επομένως να έχει ένα πάνελ τέτοιας υποστήριξης. Όμως μπορεί να έχουν τα ειδικά ογκολογικά νοσοκομεία που είναι αναγκαίο να έχουν μονάδες. Και με την ευκαιρία θέλω να πω ότι στο Αιγινήτιο δίπλα, που είναι η πανεπιστημιακή ψυχιατρική κλινική του Πανεπιστημίου Αθήνων, έχει αναπτυχθεί μια τέτοια ομάδα, η οποία είναι σε συνεργασία μαζί μας στο Αρετέιο, στο οποίο υπάρχει και κέντρο πόνου. Υπάρχουν 2 ομάδες με κέντρο πόνου. Άρα αυτό είναι θέμα πληροφόρηση μέσα από την πλατφόρμα σας, μέσα από εσάς και με τη συνεργασία τη δικιά σας. Εδώ λοιπόν ετέθησαν μέχρι στιγμής 2 φλέγοντα θέματα. Το ένα θέμα είναι η ψυχολογική υποστήριξη των ασθενών με καρκίνο. Το δεύτερο θέμα που ετέθη είναι το θέμα για τα ιατρεία πόνου και θα με επιτρέψετε να θέσω και το πιο δυσάρεστο εγώ, το οποίο νομίζω ότι πρέπει να κουβεντιάσουμε λίγο. Νομίζω οι πιο ευάλωτοι από τους ασθενείς, τους καρκινοπαθείς και από όλους τους ασθενείς είναι οι ασθενείς τελικού σταδίου. Και νομίζω ότι πρέπει να πούμε μια κουβέντα για αυτό το θέμα και πρέπει να πούμε μια κουβέντα για την έλλειψη χόσπις στην Ελλάδα και πρέπει να πούμε μια κουβέντα γιατί αυτοί οι ασθενείς δεν βρίσκουν ούτε τόπο να πεθάνουν και θέλω λιγάκι την τοποθέτηση. Βλέπω κάτω ανθρώπους πολύ έτσι που είναι στο χώρο, που έχουν δουλέψει, βλέπω ασθενείς. Θέλω λίγο την τοποθέτηση γι' αυτό, κυρία Γραμματόγλου. Το θέμα των ξενών τελικού σταδίου τύπου hospice το παλεύω από τότε που νόσησα από καρκίνο και έχασα τη φίλη μου και δεν είχε που να πάει. Πάρα πολλά χρόνια. Έχω γίνει γραφική να το λέω. Κατεβήκαμε με πολύ συγκεκριμένη πρόταση. Όταν έκλεινε το Φλέμινγκ, πριν να φύγει το προσωπικό από εκεί, είχα πάει στον Υπουργό και του είχα προτείνει να το κάνει hospice. Με άκουσε, καταλαβαίνω το πρόβλημα, έχω δει όλους τους υπουργούς. Όλοι το καταλαβαίνουν, όλοι το ξέρουν. Μέχρι σήμερα έγινε το σπηλιοπούλιο το Αγία Ελένη, υποτίθεται τελικού σταδίου, όχι για τον καρκίνο, για όλες τις παθήσεις, στο οποίο είναι άθλιες οι συνθήκες. Εγώ δεν εύχομαι σε κανέναν να πεθάνει εκεί, γιατί το έχω ζήσει με άπορους ασθενείς που φιλούσα κατουρημένες ποδιές να γίνουν από τα κρατικά νοσοκομεία τα χαρτιά να πάνε εκεί και οι ίδιοι ασθενείς λίγες μέρες πριν πεθάνουν έλεγε «Σε παρακαλώ βγάλτε με από εδώ να πάω να πεθάνω στο σπίτι μου αξιοπρεπώς». Ένα είναι αυτό. Σε όλη αυτή την προσπάθεια που είναι στο Πανελλήνιο, δεν είναι μόνο εδώ στην Αθήνα, στην τελευταία συνέλευση που έκανε το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος, επειδή παλιά μας είχε χρηματοδοτήσει και εμάς, ήμουνα και εγώ παρούσα. Και όταν είπανε για την ακτινοθεραπεία και πόσο θα βοηθήσουν τα μηχανήματα, πήρα το λόγο και ρώτησα τι θα γίνει με τα κέντρα τελικού σταδίου. Είναι ένα θέμα που καίει την ελληνική κοινωνία. Δεν πιστεύω ότι το άκουσαν επειδή το είπα εγώ, γιατί το λέω χρόνια, αλλά ίσως να ήρθε το πλήρωμα του χρόνου. Σε 2 μέρες μας πήραν τηλέφωνο στο Κέφι για να πάμε να τους πούμε πώς το σκεφτόμασταν εμείς αυτό το φορέα. Σε αυτή τη συνάντηση πήγα μαζί με το Αρετέιο, που συνεργαζόμαστε πάρα πολύ στενά, το Ιατρείο Πόνου. Πήγα μαζί με τον κύριο Κωνσταντινίδη, που έχει την κατοίκον νοσηλεία και αυτός την κάνει εθελοντικά χρόνια και είναι και γιατρός. Και τον κύριο Πισάκα, που είναι υποστηρικτής μας στο Κέφι και μας βοηθάει πάρα πολύ με τις γνώσεις του. Και όταν τους θέσαμε το πρόβλημα, μας καλέσαν και σε δεύτερη συνάντηση. Και στη δεύτερη συνάντηση μας είπαν ότι έχουν όραμα να γίνουν hospice στην Ελλάδα, είτε να γίνουν μικρά hospice με δύναμη μέχρι 25 κλίνες, είτε να πάρουν ένα κτίριο, γιατί τους είπα εγώ για το Φλέμινγκ, των Πατησίων που έχει κλείσει το νοσοκομείο,
που θα μπορούσε να γίνει χόσπις, είναι στο κέντρο της Αθήνας και όλα αυτά. Φύγαμε από εκεί με την υπόσχεση, αυτό που σας λέω έχει κανένα μήνα που έχει γίνει, με την υπόσχεση ότι το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος θα προσπαθήσει να φτιάξει χόσπις, τα οποία θα τα στηρίξει και τα 2 πρώτα χρόνια και μετά να τα παραδώσει στο κράτος. Εύχομαι και ελπίζω αυτό να γίνει πραγματικότητα. Αυτή την πληροφορία έχουμε εμείς και την καταθέτω και σε εσάς εδώ σήμερα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Αυτή η πληροφορία πράγματι είναι πολύ σημαντική. Δεν το είχαμε υπόψη μας και νομίζω ότι κάτι αρχίζει να... Και ότι από την πλευρά του ο καθένας, όπου κάθεται, μπορεί να φτάσει στα αυτιά αυτών που θέλουν να το φτιάξουν, ότι είναι ανάγκη όλων και δεν είναι επειδή το λέει το κέφι ή το λένε οι ασθενείς. Είναι ακριβώς όπως το είπατε, μια μεγάλη ανάγκη της ελληνικής κοινωνίας. Ακριβώς όπως το είπατε, αυτό είναι. Μεγάλη, και δεν ξέρω αν το έχουν κατανοήσει και οι πολιτικοί και τα λοιπά, πόσο μεγάλη ανάγκη είναι αυτό. 30% των ασθενών έχουν καρκίνο, μη συνεχίσω. Το μεταξύ, βρισκόμαστε μπροστά στο φαινόμενο τώρα να έχουμε ηλικιωμένους ασθενείς με καρκίνο. Παλιά στην Ελλάδα υπήρχε ο κοινωνικός ιστός, η οικογένεια κτλ. Και τα παιδιά τους να είναι όλα και να δουλεύουν στο εξωτερικό και να πηγαίνουν, έρχονται μόνοι τους στο νοσοκομείο. Αυτά που βλέπαμε κάποτε στην Αγγλία και τα κοροϊδεύαμε, τα ζούμε τώρα εδώ και εκεί υπήρχε ένα εξαιρετικό δίκτυο κοινωνικής υποστήριξης και ο Χρήστος μου έλεγε προχθές για τη Γαλλία, τους πάει και τους φέρνει το ταξί εδώ. Εδώ δεν υπάρχει τίποτα. Δεν υπάρχει τίποτα. Δεν υπάρχουν και τα χρήματα για το ταξί. Ναι. Το ταξί το πληρώνει το κράτος. Ναι, εκεί. Εγώ λέω που δεν υπάρχει το κράτος ούτε από τους πολίτες. Ναι. Είναι σημαντικό επίσης, αυτό πρόταση είναι, να συνεργαστείτε με άλλες ομάδες αρρώστων. Αυτό που λες το έχουν καταφέρει νευροπαθείς. Πάει ταξί, τους πάει εκεί που θα κάνουν την αιμοκάθαρση και τους κάνει να γυρίσει πίσω. Άρα. Κύριε Παπαδημητρίου, εμείς το έχουμε βιώσει στο πετσί μας. Οι εθελοντές μας πάνε κάθε μέρα στο λαϊκό, στο τμήμα των χημειοθεραπείων. Τότε που κάνανε εκείνο τον περιβόητο νόμο να πηγαίνουν να παίρνουν τα φάρμακα από τα φαρμακεία του ΕΟΠΗ, εθελοντές σε μοναχικούς ασθενείς κάναν τον ταχυδρόμο. Να πάρουν τη συνταγή από τη Σεβαστοπόλεως, να πάνε στο λαϊκό να τη σφραγίσουν, να ξαναπάνε να πάρουν τα φάρμακα. Και σας κοιτάγανε με καχυποψία τεράστια βεβαίως, έτσι δεν είναι, επίσης. Ναι. Τώρα ευτυχώς αυτό τελείωσε. Κάναμε αγώνα να πάνε τα φάρμακα στα νοσοκομεία. Τώρα δεν ξέρω τι θα γίνει με τις ελλείψεις, γιατί συχνά πυκνώ. Θα ήθελα έτσι να καλέσω και τους γιατρούς που είναι εδώ, το λέω και σε φίλους του, θέλω να το πω έτσι και δημόσια. Διάβασα μια αγαπημένη ασθενής μου έκανε το καλοκαίρι ένα εξαιρετικό δώρο. Αυτό είναι για μας τους γιατρούς πιο πολύ. Μου έδωσε ένα βιβλίο, μόλις είχε κυκλοφορήσει, του Ατούλ Γκαουάντε. Ο Ατούλ Γκαουάντε είναι ένας χειρουργός Αμερικανός, το οποίο βιβλίο λέγεται «Εμείς οι θνητοί». Μας καλώ εμάς τους ογκολόγους να το διαβάσουμε αυτό το βιβλίο, θα γίνουμε πολύ σοφοί και θα γίνουμε πολύ χρήσιμοι στον ασθενή μας. Αλλά για να φύγουμε λίγο από τα δυσάρεστα εντός εισαγωγικών θέματα του τελικού σταδίου και τα λοιπά, θα ήθελα να κάνω μια ερώτηση στην Αθηνάτη Χριστοπούλου, η οποία πραγματικά έδωσε πολύ ενθουσιασμό στην παρουσίασή της. Πιστεύει στα αλήθεια, Αθηνά, ότι σήμερα είμαστε στην εποχή, μάλλον έχει γίνει πράξη το όραμα της εξατομικευμένης ιατρικής, ή να πούμε ότι είμαστε στο δρόμο προς τα εκεί? Γιατί ήσουν πολύ κατηγορηματική και θετική στην παρουσίασή σου γι' αυτό. Καλά έκανες δηλαδή. Είμαστε στο δρόμο προς τα εκεί. Φαίνεται απλά ότι η νόσος πάει να αλλάξει πρόσωπο. Γιατί όταν κάποτε, και για αυτούς που δεν είναι ειδικοί κυρίως στην αίθουσα, ο καρκίνος του πνεύμονα, το μεταστατικό στάδιο, πόση επιβίωση είχε με τη χημειοθεραπεία? Μην το ξεχνάμε, 5 μήνες, 6 μήνες. Τώρα πια που φτάσαμε με την εξατομικευμένη θεραπεία? Είδαμε ότι υπάρχει μια συγκεκριμένη κατηγορίες ασθενών που ζουν πολύ περισσότερο όταν θα πάρουν τα συγκεκριμένα φάρμακα, τα οποία δεν κάνουν καλό σε όλους. Είναι συγκεκριμένες ομάδες που κάνουν. Και όσο προχωράμε στη γνώση, κάποια στιγμή αυτοί που θα πάρουν τα καλά φάρμακα, τη στοχευμένη θεραπεία, βλέπουμε κάτι γίνεται και πάει και αλλάζει πάλι. Εκεί πάμε και αυτό και το αναλύουμε. Το ξαναναλύουμε και βλέπουμε και έρχονται καινούργια φάρμακα. Πιστεύω απλά ότι είμαστε σίγουρα στο δρόμο. Και νομίζω ότι όσον αφορά αυτό που πολλές φορές εισπράττουμε εμείς οι γιατροί που λένε
Έλα γιατρέ, τώρα το φάρμακο το ξέρετε, οι φαρμακευτικές εταιρείες το κρατάνε, έχει βρεθεί και εσείς δεν το δίνετε γιατί έχετε συμφέροντα από πίσω. Εγώ θέλω να πω ότι τα φάρμακα υπάρχουν και αυτή η μεγάλη πρόοδος που έχει γίνει είναι ακριβώς αυτά τα μυστικά που νομίζει ο κόσμος ότι κρατάμε. Όταν οι 5 μήνες γίναν 2 χρόνια, 5 χρόνια, 6 χρόνια. Λοιπόν, νομίζω ότι δεν βλέπω άλλη ερώτηση. Νομίζω ότι και οι παρουσιάσεις ήταν εξαιρετικές και η έτσι εκδήλωση πετυχημένη και η συζήτηση στο τέλος πάρα πολύ ενδιαφέρουσα. Σας ευχαριστούμε θερμά που ήσασταν εδώ μέχρι αυτή την ώρα, σήμερα το βράδυ, και θα κλείσει η κυρία Τριανταφύλου. Έχουμε ακόμα χρόνο για να ποστάρουμε κάτι, για να συμμετέχουμε κι εμείς σε αυτή την παγκόσμια εκδήλωση που γίνεται. Υπάρχει χρόνος ακόμα. Νύχτωσε βέβαια έξω, αλλά προλαβαίνουμε. Ναι. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά.